μου αρέσει πάντοτε να θέτω τα όρια μου σε ένα τραπέζι. Είμαστε ίσοι σε αυτό το τραπέζι. Δεν είμαι καλύτερος από σένα, ούτε χειρότερος από σένα. Επικοινωνούμε. Με το να μπει στα σχόλιά μου και να βρει τη μητέρα μου σε ένα σχόλιο, δεν σε κάνει καλύτερο από εμένα. Θα σε μισώ. Εντάξει, τώρα βρει ένα life coach και από το Instagram και θα τα πει αυτά. Θα μιλάς με σεβασμό. Δεν υπάρχει πλέον σεβασμός εκεί έξω. Καθένας βγαίνει και λέει ό,τι θέλει. Κάνει ό,τι θέλει. Και οκ, αλλά πρέπει να σέβεσαι. Τέτοια μου φουντώνεις και θα τα χώσω και θα πάει viral. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα stories. Είμαι εδώ παρέα με τον Πάνο Μούρου. Γεια σου, αδερφάκο μου. Καλησπέρα, καλώς ήρθες. Μεγάλη μου τιμή που είσαι σήμερα εδώ. Δικιά μου τιμή. Να είσαι καλά. Λοιπόν, πες μου πώς είσαι, σε τι περίοδο βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Ευγνώμων. Με τα καλά και με τα δύσκολα. Καλύτερη απάντηση ever. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας με την εξής ερώτηση. Ένα πουλάκι μου είπε ότι γενικά δεν δίνεις πολλές συνεντεύξεις. Όχι. Και θέλω να σε ρωτήσω το λόγο που δεν δίνεις πολλές συνεντεύξεις. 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 Δεν είναι τίποτα, παιδιά. Έχω λίγο τη λεξέλα, θα το βρούμε. Κοίταξε, αυτό δεν είναι απαραίτητα κακό. Να ξέρεις, οι δυσλεκτικοί άνθρωποι έχουν υψηλότερο IQ από το μέσο όρο. Απλά μπερδεύονται γάμματα. Κοίταξε να δεις. Δεν είναι ότι απαραίτητα ρίχνω άκυρο σε πάρα πολλές συνεντεύξεις. Δηλαδή ότι μπορεί να με καλέσει κάποιος σε κάποιο podcast και να πω με τη μία όχι φίλε, δεν ενδιαφέρομαι, ή ας το κάνουμε κάποια άλλη στιγμή να βρω κάποιον τρόπο να το αναβάλω. Αλλά για να μιλήσω στο podcast κάποιου, θα ήθελα να είναι και ένας άνθρωπος ο οποίος και έχει μια αλφα αξία να μπορούμε ουσιαστικά να κάνουμε μια συζήτηση η οποία ευδοκιμεί και βοηθάει και τους δύο. Ή να είναι φίλος μου, δηλαδή στα podcast τα οποία έχω πάει είναι άνθρωποι οι οποίοι συμπαθώ και είναι φίλοι μου, όπως π.χ. εσύ, που σε συμπαθώ πάρα πολύ γιατί είσαι μια καλή και αγνή ψυχή. Κατά τα άλλα, τώρα να πάω σε ένα podcast για να δώσω αξία σε ένα podcast το οποίο δεν γνωρίζω ποιο είναι το podcast, ποιος είναι εκείνος, γιατί με καλεί, πώς με καλεί κτλ. Δεν θα το κάνω εύκολα. Δεν μου αρέσει δηλαδή. Και πάρα πολλές φορές μου έχουν καλέσει και σε πρωινά κανάλια ή σε κανάλια για συνεντεύξεις. Κάτι το οποίο δεν είναι. Το στυλ σου. Ναι, δεν τηρεί τις προδιαγραφές τις οποίες θέλω εγώ να τηρεί για το δικό μου το brand. Okay? Δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Δηλαδή, μου αρέσει να κάνω το δικό μου personal marketing brand awareness μόνος μου. Δηλαδή, αυτά τα οποία είναι να πω, θα τα πω από τα βίντεο, από ένα story κτλ. Για όσους δεν ξέρετε τον Πάνο, είναι Έλληνας προφανώς. Είσαι εκατομμυρίουχος ή πολύ εκατομμυρίουχος πλέον? Εξαρτάται. Σε τι το μετράς. Σε τι είσαι εκατομμυρίουχος? Σε network, σε cash, σε asset? Σε όλα. Σε όλα. Φανταστικά. Πώς αισθάνεσαι γι' αυτό που έχεις φτάσει σε αυτό το level, σε μια τόσο πολύ νέα ηλικία, ας το θέσουμε έτσι? Κοίταξε να δεις. Και να πούμε ότι είσαι και, ας το πούμε, δεν είσαι αυτοδιδακτός που λέμε ότι. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο να εννοείται με τη λέξη αυτοδίδακτος, κάποιος να είναι αυτοδίδακτος. Δηλαδή να έχω επινοήσει εγώ ίδιος τον τροχό και να τον έχω βάλει σε λειτουργία. Τα έκτισες, θέλω να πω. Είμαι ξεκάθαρα αυτοδημιούργητος. Δηλαδή είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος πήρε κάτι από το μηδέν και το έχει φτάσει στο να είναι κάτι. Δηλαδή από το τίποτα στο να είναι κάτι. Και γι' αυτό μου αρέσουν οι άνθρωποι οι οποίοι βλέπω και τα success stories αυτοδημιουργητών και τα μελετάω πάρα πολύ και τα θαυμάζω. Ανεξαρτήτου αν είναι πιο ποιοτικοί ή μεγαλύτερη σε αξία από εμένα, γιατί τα πάντα τα μετράμε με βάση μιας αξίας, είτε χρηματικής ή οτιδήποτε. Αλλά αυτοδίδακτος δεν υπάρχει κανείς. Όλοι μας μαθαίνουμε από κάποιον άλλον, τα βάζουμε στην πράξη, καταλαβαίνουμε τι μπορεί να μας δουλεύει, τι όχι, τι είναι σωστό, τι είναι λάθος για εμάς. Και εν τέλει καταλήγουμε σε μια φόρμουλα. Έτυχε να κάνουμε μια συζήτηση μαζί και μου είχες πει ότι ξεκίνησες το ταξίδι της προσωπικής σου εξέλιξης στα 17. Σωστά. Ποια ήταν τα πρότυπα που είχες τότε για να είσαι σήμερα εδώ? Ο λόγος ο οποίος ξεκίνησα το κομμάτι της προσωπικής ανάπτυξης και της αυτοβελτίωσης ήταν γιατί δεν μπορούσα με τίποτα να βρω τον εαυτό μου. Ήμουν ένας άνθρωπος ο οποίος ήμουν εξαιρετικά έξυπνος, αλλά ήμουν πάρα πολύ μπερδεμένος. Και από τις παρέες μου, αλλά και από την τότε εποχή μέσα στο οικογενειακό περιβάλλον, και έπασχα από έντονης κρίσης πανικού. Ο μόνος τρόπος για να καταπολεμήσω τότε την πραγματικότητά μου, η οποία δεν με πληρούσε και με έκανε να νιώθω πάρα πολύ έντονα επίπεδα στρες στα πρόθυρα κατάθλιψης, τα οποία τότε, επειδή ήμουν μικρός, δεν μπορούσα να συνειδητοποιήσω τι σημαίνουν αυτές οι λέξεις οι οποίες σου λέω αυτή τη στιγμή. Η μόνη μου διέξοδος ήταν οι ουσίες, τα ναρκωτικά, το ποτό κτλ. Οπότε, όταν έφτασα σε ένα σημείο να καταλαβαίνω ότι ούτε αυτό είναι μια διέξοδος η οποία βοηθάει, άρχισα να στρέφομαι και να εξετάζω την εξής ερώτηση. Δεν μπορεί αυτό να συμβαίνει μόνο σε μένα και να νιώθω τόσο έντονο στρες, τη λήψη, κατάθλιψη, αϊπνία, έλλειψη φιλοδοξίας κτλ. Σίγουρα κάποιος άλλος το έχει καταπολεμήσει. Και η μία ερώτηση οδήγησε στην
Άλλη ερώτηση στην τρίτη, στην τέταρτη κτλ. Και σιγά σιγά άρχισα να ψάχνω για να βρω απαντήσεις. Και αυτό ουσιαστικά προσπαθώ να επικοινωνώ και στους ανθρώπους, ότι μόνο οι ερωτήσεις φέρνουν τις απαντήσεις. Δηλαδή δεν μπορεί να συμβαίνει μόνο σε μένα αυτό. Έτσι λοιπόν άρχισα να ψάχνω λύσεις. Αμφισβήτηση με λίγα λόγια. Το ότι ξεκίνησες να αμφισβητήσεις καταστάσεις. Δεν ήταν τόσο έντονο το κομμάτι της αμφισβήτησης. Ήταν ότι δεν μπορεί εγώ να νιώθω τόσο άσχημα ψυχολογικά, τόσο άσχημα παθολογικά. Δεν μπορεί να νιώθω ότι χάνω την πραγματικότητά μου, ότι χάνω το μυαλό μου. Μπορεί κάποιος να μην καταλαβαίνει τι είναι αυτό το οποίο λέω, γιατί μπορεί να μην το έχει βιώσει. Αλλά αν κάποιος καταλαβαίνει τι μπορεί να σημαίνει μια κρίση πανικού, οι οποίες σε μένα ήταν απανωτές, δηλαδή μπορεί να καθόμουν τότε μέσα στο σπίτι μου και να έβλεπα έναν αγώνα μπάσκετ για να μπορούσα ή να ήθελα να ηρεμήσω και να έβλεπα το ρολόι και να πάθαινα έντονες ταχυκαρδίες που να νόμιζα ότι μπορεί να πεθάνω από έλλειψη οξυγόνου. Πράγματα τα οποία τα επινοούσε το μυαλό μου, πράγματα τα οποία προερχόντουσαν από διάφορα τραύματα. Και έψαχνα ουσιαστικά να δω πώς άλλοι άνθρωποι το έχουν καταπολεμήσει αυτό. Επομένως, άρχισα να ψάχνω από τα 17 μου, το 2012, με βιβλία αυτοβελτίωσης, νευροψυχολογίας, ψυχολογίας κτλ. Και το ένα οδήγησε στο άλλο, έτσι ώστε να γίνω καλύτερος άνθρωπος και να χτίσω τους πυλώνες που έχω σήμερα. Είχες δύσκολη παιδική ηλικία με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν αυτά τα τραύματα? Ναι, είχα. Τώρα, η ερώτηση πώς τα αντιμετώπισες είναι με. Σίγουρα βρέθηκαν άνθρωποι οι οποίοι με βοήθησαν και με κατεύθυναν ως προς έναν δρόμο ο οποίος εν τέλει για εμένα ήταν ωφέλιμος και με βοήθησε στην μέχρι τώρα πορεία μου. Ήμουν ένα πάρα πολύ άτακτο παιδί, ήμουνα λίγο αλυτάμπουρας, ήμουν ένας άνθρωπος ο οποίος με το σχολείο δεν τα πήγαινα καθόλου καλά, δεν μελέταγα σχεδόν καθόλου. Δηλαδή έχω πει και μια ιστορία στο Instagram ότι μελέτησα τους τελευταίους 5 μήνες σχετικά με τις Πανελλήνιες και έγραψα πάρα πολλές χιλιάδες μόρια, 17.200 μόρια. Αλλά μέχρι τότε, μέχρι την τρίτη λυκείου, δεν ασχολιόμουν καθόλου με το σχολείο, δεν πήγαινα καν στο σχολείο με τσάντα. Ήμουν ένα παιδί το οποίο ήμουν πάρα πολύ μπερδεμένο. Σε ένα δημόσιο σχολείο έμπλεκα με άσχημες παρέες, οι οποίες δεν ήταν και ποιοτικότερες, δεν είχαν βλέψεις, δεν είχαν όνειρα. Τρόπος με τον οποίο κατάφερα να αντιμετωπίσω όλες αυτές τις καταστάσεις ήταν ότι δεν μπορούσα να καταλάβω το ότι η ζωή είναι αυτό το οποίο σου τυχαίνει, σου μέλει. Συνειδητοποίησα ότι στον πάτο δεν υπάρχει άλλη διέξοδος από το να πατήσεις τα πόδια σου και να ανέβεις. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο γιατί ξεκίνησα ξεκάθαρα από το 0. Ξεκάθαρα από το 0. Κάποιοι ξεκινάνε από το -1, κάποιοι από το 1, εγώ ξεκίνησα από το 0, θεωρώ. Οπότε ήταν αρκετά δύσκολο να. Μεγάλη αλήθεια αυτό να καταλάβεις ότι. Και εμένα μου ήταν μεγάλο hit, πώς το λένε, μεγάλο ταρακούνιγμα να καταλάβω ότι η ζωή δεν είναι δίκαια. Κάποιοι ξεκινάμε από το -10, κάποιοι ξεκινάμε από το συν 10.000. Αλλά it is what it is. Κοίταξε να δεις, όπως λέει και ο Σέξπιρ, το τι είναι σωστό και λάθος, το τι είναι δίκαιο και άδικο, το καθορίζει η σκέψη του καθενός. Σίγουρα δεν έχουμε την ίδια ευκαιρία που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος ο οποίος γεννιέται, ας πούμε, σε μια βασιλική οικογένεια, αλλά ποιος θα ήθελε εν τέλει να γεννηθεί μέσα σε μια βασιλική οικογένεια όπου οτιδήποτε θέλει το έχει με το χτύπημα, ας πούμε, των δαχτυλών του. Και σίγουρα... Δεν το εκτιμάς άλλωστε αυτό. Εγώ πιστεύω ότι δεν το εκτιμάς. Κάποιος άλλος μπορεί να έλεγε εντάξει, δεν με ενδιαφέρει, ας γεννηθώ και ό,τι γίνει. Και κάποιος άλλος άνθρωπος ο οποίος ζει στην Κένια και πηγαίνει, ας πούμε, 15 χιλιόμετρα με τα πόδια εξυπόλυτος για να πάει στο σχολείο, σίγουρα δεν έχει τις ίδιες δυνατότητες και τα ίδια πλεονεκτήματα τα οποία έχουμε εμείς, που μπορούμε να έχουμε μια στέγη πάνω από το κεφάλι μας στο σχολείο μας 10 λεπτά μακριά κτλ. Ωστόσο, πιστεύω όμως ότι η ζωή είναι δίκαιη γιατί ο καθένας, είτε αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην Αφρική, είτε βρίσκεται στην Αμερική, είτε βρίσκεται στην Ελλάδα, ότι μπορεί να διεκδικήσει οτιδήποτε θέλει να διεκδικήσει. Και χαίρομαι πάρα πολύ τους ανθρώπους οι οποίοι μπορεί στην Ελλάδα, για παράδειγμα, ένα παράδειγμα πάρα πολύ ωραίο, χορηγώ έναν πολύ καλό μου φίλο, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός αθλητής, MMA, είναι ο νούμερο 1 MMA fighter αυτή τη στιγμή που έχει η χώρα μας και η Ελλάδα δεν του δίνει τα προστοζήν και τις απολαβές τις οποίες αξίζει. Κατά αυτόν. Έτσι, το οτιδήποτε αξίζεις έχει να κάνει σε σύγκριση με αυτά τα οποία πιστεύεις εσύ και έχεις ερεθίσματα εσύ. Εκείνος λοιπόν τι έκανε, παράτησε την οικογένειά του, άφησε την κοπέλα του εδώ, άφησε τους φίλους του, άφησε μια στρωμένη καριέρα εδώ πέρα όπου είναι πρωταθλητής για να φύγει στην Αγγλία μόνος του, χωρίς σπίτι, χωρίς δουλειά, χωρίς χαρτιά, για να διεκδικήσει ένα καλύτερο αύριο γιατί πιστεύει στον εαυτό του. Και του είπα: είμαι δίπλα σου, οτιδήποτε χρειαστείς, σαν φίλος, σαν χορηγός, σαν οτιδήποτε. Έφυγε για να διεκδικήσει κάτι καλύτερο. Ούτε τέλεια αγγλικά ξέρει, ούτε τίποτα. Άρα είναι ένας άνθρωπος όπου έχει το ίδιο δικαίωμα με κάποιον άλλον που μπορεί να παραπονιέται και να κλείσει τον καναπέ του αυτή τη στιγμή, να διεκδικήσει αυτά που θέλει να διεκδικήσει. Άρα, τι είναι δίκαιο και τι είναι άδικο. Είναι επιλογές στο τέλος της ημέρας, αλλά είναι ότι πολλές φορές κάνουμε επιλογές στον αυτόματο και κάνοντας τις επιλογές στον αυτόματο έχουμε και τα αντίστοιχα αποτελέσματα. Και μετά έρχεται η γκρίνια που δεν είμαι εκεί που είσαι και όλα τα ωραία μοτίβα σκέψεων. Εσύ ασχολείσαι με trading τώρα. Σωστά. Και με trading. Και με trading. Πολύ σωστά.
Πότε ήταν οι πρώτες σου επαφές με το αντικείμενο και μετά αντίστοιχα οι πρώτες στιγμές που λες «ΟΚ, αυτό αξίζει» και ξεκίνησες να του δίνεις? Ωραία ερώτηση. Εγώ πέρασα στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά. Αυτό που ήθελα πάντοτε ήταν να βγάλω πάρα πολλά λεφτά. Οι γονείς μου αυτό το οποίο με πίεζαν ήταν να γίνω ένας πάρα πολύ καλός εργαζόμενος, ένας τέλεχος μιας εταιρείας, έτσι ώστε να έχω και μια αλφα ασφάλεια και μπλα αυτά τα πράγματα. Εγώ δεν ήθελα αυτό το μέλλον, ωστόσο η επιρροή των γονιών ήταν πάρα πολύ έντονη. Εγώ ήμουν νέος και δεν μπορούσα να το αποφύγω, επομένως ακολούθησα τα χνάρια, αυτά τα οποία μου λέγανε. Μόλις τελείωσα το πανεπιστήμιο, επειδή δεν ήθελα να χάνω χρόνο, με πιέσανε, πήραμε ένα δάνειο από μια τράπεζα και έφυγα εγώ δηλαδή στην Αγγλία για να κάνω μεταπτυχιακό. Πάνω σε τι αντικείμενο? Financial management. Χρηματοοικονομικά ουσιαστικά. Φεύγοντας στην Αγγλία λοιπόν. Σε τι ηλικία? Ήμουνα 22. Έφυγα το 2016. Okay. Έμεινα 1 χρόνο, ήταν 1,5 χρόνο. Ήταν μία από τις ωραιότερες εμπειρίες της ζωής μου, γιατί είχε και πάρα πολύ όμορφες στιγμές και πάρα πολύ άσχημες στιγμές. Είχε και πολλές δυσκολίες, είχε και πάρα πολλές στιγμές τις οποίες θα τις θυμάμαι για μια ζωή. Κάνα πάρα πολλούς φίλους από το εξωτερικό κτλ. Το μόνο πράγμα το οποίο σκεφτόμουν καθ' όλη τη διάρκεια όπου σπούδαζα εκεί ήταν πώς γίνεται να βγάζω 100.000 ευρώ σε έναν χρόνο. Θα ήταν πολύ ωραίο στιγμή ότι κάποια στιγμή να σου στείλω. Έχω ένα χρηματοκιβώτιο μέσα στο οποίο έχω διάφορα αντικείμενα αξίας και μέσα σε αυτό το χρηματοκιβώτιο έχω και κάποια προσωπικά αντικείμενα, χαρτάκια και διάφορες σκέψεις τις οποίες έχω αποτυπώσει από το 2011 και μετά και τα έχω φυλαγμένα εκεί, 13 χρόνια και. Μέσα λοιπόν σε αυτό το χρηματοκιβώτιο έχω ένα $1 paper, χαρτί, στο οποίο γράφω 100.000 ευρώ. Το είχα γράψει έτσι ώστε να το θυμάμαι μέχρι να βγάλω τις πρώτες μου 100.000 ευρώ. Άρχισα να ρωτιέμαι λοιπόν, άρχισα να ψάχνω για δουλειές, άρχισα να ρωτιέμαι πού μπορώ να βρω μισθούς. Τέλος πάντων, τα βάζα κάτω λίγο, τα μαθηματικά δεν βγαίνανε. Για να μπορέσω να βγάλω σαν μισθωτός 100.000 ευρώ και να τα έχω πάνω μου, θα έπρεπε να δουλεύω περίπου 10 χρόνια με έντονες αποταμιεύσεις. Χωρίς να υπολογίσουμε πληθωρισμούς, κρίσεις κτλ. Έτσι. Με πρόχειρα μαθηματικά. Έτσι, με έξοδα κτλ. Γιατί το να ζεις στην Αγγλία δεν είναι τώρα που ξεγέλασε. Καλύτερα να ζεις, να σου πω, στην Ελβετία. Επομένως, τα μαθηματικά δεν βγαίνανε. Και άρχισα να ρωτιέμαι πώς θα γίνει αυτό, πώς θα γίνει αυτό. Ήμουν 22 χρονών, δεν ήξερα. Δεν υπήρχε ο Πάνος, ο ένας, ο άλλος στο διαδίκτυο να μου δώσουν διάφορες λύσεις. Να τους ακούσω. Okay. Έπρεπε να στραφώ στο εξωτερικό. Επομένως, άρχισα να ψάχνω και έπεσε τέλος πάντων μέσα από κάποιους κοινούς εκεί πέρα γνωστούς η κουβέντα του trading. Και άρχισα να λέω τι είναι το trading και άρχισα να ψάχνω. Το ένα με οδήγησε στο άλλο και άρχισα να καταλαβαίνω ότι εκεί πέρα δεν υπάρχει ταβάνι. Πραγματικά δεν υπάρχει ταβάνι. Δηλαδή μπορείς να βγάζεις από 1 εκατομμύριο ευρώ τη μέρα μέχρι 100 εκατομμύρια ευρώ τη μέρα. Okay. Όπως επίσης μπορείς και να χάνεις χρήματα, εννοείται. Αλλά εμένα με ενδιαφέρει η δυναμική του να βγάζεις χρήματα. Ναι, η προοπτική. Ακριβώς, η προοπτική του να βγάζεις χρήματα. Και άρχισα να συνειδητοποιώ το πώς, εάν γίνω ικανός, μπορεί αυτό να μου αποδώσει. Αυτό. Και απλά έκανα focus εκεί. Έκανα focus εκεί. Και το ένα με οδήγησε στο άλλο μετέπειτα. Και να φανταστώ παράλληλα στην Αγγλία, δούλευες, πώς επιβίωνες στην Αγγλία? Μου στέλναν οι γονείς μου κάποια χρήματα κάθε μήνα, τα οποία φυσικά δεν μου φτάνανε. Και τώρα εντάξει, αυτό δεν ξέρω αν πρέπει να μην το πω. Δούλευα παράνομα. Μαζί με κάποιους συνεργάτες εκεί που μου είχαν προτείνει να απασχοληθώ και σαν ασφάλεια τότε, γιατί άνοιγα στην ομάδα kickboxing, αλλά και σε διάφορες δουλειές όπως ήταν λάτζα κτλ. Γιατί σαν φοιτητής απαγορεύεται εκεί πέρα να δουλεύεις. Να βγάλεις κάρτα εργασίας, ναι. Και άρχισα να δουλεύω έτσι για κάποια μεροκάματα τώρα. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να δουλεύει σαν εργάτης, μπορεί να παίρνει 60 με 70 λίρες και εγώ παίρνω τα μισά. Δηλαδή, εγώ δεν ζούσα έντονα Σαββατοκύριακα εκεί. Όπως ζούσαν οι φίλοι μου, οι φοιτητές κτλ. Που βγαίνανε κτλ. Για να. Ήταν δύσκολα. Δεν έζησες στο φοιτητική ζωή? Όχι. Στην Αγγλία που λέμε? Όχι. Μόνο στην Ελλάδα το έχω ζήσει, αλλά και όταν ήμουν φοιτητής στην Ελλάδα δούλευα παράλληλα. Οπότε. Δούλευα βράδυ. Okay. Και να φανταστώ οι γονείς σου δεν ήταν απλοί. Δεν είναι ότι ήταν πλούσιοι, νορμάλ άνθρωποι. Από την οικογένειά μου δεν μου έχει λείψει ποτέ τίποτα. Είναι και δύο πάρα πολύ σκληρά εργατικοί άνθρωποι και οικονόμοι. Ειδικά ο πατέρας μου. Ο πατέρας μου είναι δημόσιος υπάλληλος και η μητέρα μου δούλευε μέχρι και πριν 8 χρόνια, γιατί τα τελευταία 8 χρόνια δεν εργάζεται, σε έναν ιδιωτικό φορέα. That's it. Δεν έχουμε στερηθεί κάτι, δεν υπήρχε κάποια μέρα. Δηλαδή, άμα κάποιος θέλει να ακούσει ότι κάποια μέρα δεν είχαμε φαγητό να φάμε, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Στην Αγγλία, βέβαια,
Συνέβη μια φορά ένα τέτοιο παράδειγμα, γιατί είχα ξοδέψει τέλος πάντων τα λεφτά γιατί είχαμε βγει και δεν είχαν οι γονείς μου, δεν ήθελα να ζητήσω, δεν είχαν να μου στείλουν και άλλα εκείνη την περίοδο. Και είχα μείνει 2 ημέρες χωρίς φαγητό. Εκεί ένιωσα όντως πολύ έντονο πόνο στο στομάχι από την πείνα. Κάποιος μπορεί να μην το πιστεύει τώρα αυτό που λέω και δεν με ενδιαφέρει καθόλου, αλλά όντως έχει συμβεί αυτό. Πολύ έντονος πόνος, φίλε. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ από τον πόνο στο στομάχι. Από την αφαγία. Ναι. Βέβαια τώρα το συνήθισα να κάνω fasting. Γι' αυτό είμαι τσιφλίδα. Okay. Πήγες στην Αγγλία, έμαθες trading, παράλληλα δούλευες. Αρχίδια έμαθα trading. Φίλε 0. Ίσως από τις χειρότερες επενδύσεις που έχω κάνει στη ζωή μου, πέρα από το να μάθω πολύ καλά αγγλικά και να γνωρίσω πάρα πολύ σπουδαίους ανθρώπους που επικοινωνώ ακόμα και σήμερα. Πέρα από το κομμάτι, είναι ένα τεράστιο business το κομμάτι του education όσον αφορά το UK. Αυτή είναι η δικιά μου άποψη και δεν μου αλλάζει κανένας. Άμα κάποιος βλέπει αυτό το podcast, είναι 20-21-22 και ακούει τα δικά μου τα λεγόμενα και εν τέλει δεν θέλει να πάει να κάνει ένα master, okay. Δεν θα ήθελα να τον επηρεάσω αρνητικά, ας κάνει ό,τι θέλει. Εμένα αυτή είναι η άποψή μου. Δηλαδή στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά μαθαίναμε τα ίδια πράγματα με τα οποία πληρώσαμε 30-40 χιλιάδες λίρες για να μάθουμε, ας πούμε, στην Αγγλία. Αδιανόητο. Απαράδεκτο. Ένα τεράστιο business όπου μας παίρνουν τα λεφτά από παντού. Να πληρώσουμε στέγη για να μείνουμε, να πληρώσουμε. Να πληρώσουμε για να βγούμε σε ένα μαγαζί να φάμε, στο dining hall να πληρώσουμε. Να πληρώσουμε για να πάρουμε το λεωφορείο, να πληρώσουμε. Να πληρώσουμε τα βιβλία, να τα πληρώσουμε. Ένα τεράστιο business όπου σου παίρνουν τα χρήματα από παντού. Για να σου δώσουν τι γνώσεις τις οποίες πήρες στο προπτυχιακό σου, τουλάχιστον εμείς. Απλά το συν, άμα μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει ένα συν, είναι οι επαφές και ότι είσαι στο UK και έχεις περισσότερες επαφές. Σε προετοιμάζουν για να γίνεις ένας πάρα πολύ καλός μισθωτός. Κάνουν ημερίδες οι οποίες κάθε μία εταιρεία ερχόταν, έβαζε πάγκο και πηγαίνανε. Δεν είχαν πάει ούτε σε μία από αυτές. Και όλοι οι συμφοιτητές μου λέγανε: έλα να δώσουμε βιογραφικά για να πάμε σε μία. Ήξερα τι θέλω να γίνω. Και ήξερα, ακόμα κι αν ήμουν ένα τίποτα τότε, ήξερα ότι θα γίνω κάτι. Δεν πήγα ούτε μία φορά να αφήσω ούτε ένα βιογραφικό, δεν με ενδιαφέρε. Για να εργαστώ για 1.500 λίρες σε έναν financial τομέα με προοπτική μετά από 15 χρόνια να πάρω διπλό μισθό ή να γίνω manager να με απολύσουν. Αυτή η εσωτερική αυτογνωσία, να την ονομάσουμε, από πού προήλθε? Από την προσωπική δουλειά? Δηλαδή το ότι ήξερα το τι ήμουν και τι ήθελα, από πού προήλθε? Σε ρωτάω γιατί η πλειοψηφία των νέων που βλέπει αυτή τη στιγμή στα 25-21 δεν ξέρει τι θέλει να γίνει. Πόσο μάλλον να μην ξεφύγουμε και αυτές τις ηλικίες. Προήλθε από το ότι πέρασα σαν έφηβος κάποιες πάρα πολύ δύσκολες καταστάσεις στη ζωή μου, τις οποίες κατάφερα να ξεπεράσω με πάρα πολύ σκληρή δουλειά, και όλο αυτό που με έβγαλε από τον πάτο μου δημιούργησε αυτοπεποίθηση και με έκανε να μην συμβιβάζομαι με τίποτα. Θυμάμαι χαρακτηριστικά το τέλη 2016, πας στη μητέρα μου: εγώ θα σου φέρω το μεταπτυχιακό και μετά σε παρακαλώ μην με ξαναπιέσεις να κάνω κάτι το οποίο θέλεις εσύ. Άμα πάρουμε την κυρία Άντε εδώ πέρα θα σου το πει. Μην με ξαναπιέσεις. Άφησέ με. Άφησέ με να κάνω αυτό που θέλω εγώ. Πολύ tough, πολύ σκληρό. Αλλά η ζωή, φίλε, ευνοεί τους ανθρώπους οι οποίοι παίρνουν σκληρές αποφάσεις σε σκληρές στιγμές. Και αυτό νομίζω κι εγώ. Ότι έτσι είναι. Έτσι είναι. Δεν υπάρχει κάποιος self-made millionaire ή multi-millionaire ή billionaire που θα σου πει κάτι διαφορετικό. Ούτε έναν δεν ξέρω. Οπότε να φανταστώ όλη αυτή η φιλοσοφία, σκέψου θετικά και όλα θα γίνουν, δεν την υποστηρίζεις? Είναι καλό να είσαι αισιόδοξος. Είναι καλό σε δύσκολες καταστάσεις τις οποίες βιώνεις να έχεις θετική σκέψη, να έχεις αυτοπεποίθηση και να ξέρεις ότι είσαι ικανός να αντιμετωπίσεις τα πάντα. Ένα ρητό το οποίο κρατάω που μου λέει ο πατέρας μου είναι: να είσαι τιμοπόλεμος και πολεμοχάρης. Μπορείς να αντιμετωπίσεις τα πάντα. Και αυτό λέω στον καθρέφτη μου σε κάθε δυσκολία, γιατί επιχειρηματίας είμαι. Λειτουργώ με 99,9% stress every day. Okay. Το over positive thinking, το οποίο προβάλλουν κάποιοι life coaches, είναι λάθος. Χρειάζεται έντονη σκληρή δουλειά, συγκεκριμένη στοχοθεσία, σκοπό, δυνατό γιατί και αυτοπεποίθηση. Όλα τα άλλα είναι να είχαμε να λέγαμε. Ούτε έντονο over-reading, δηλαδή να υπερδιαβάζω βιβλία χωρίς κανένα σκοπό και κανένα action, καμία δράση, αλλά ούτε και το αντίθετο. Χρειάζεται κάτι στη μέση. Είμαι υπέρ της ισορροπίας, αλλά είμαι και υπέρ της σκληρής δουλειάς. Τίποτα δεν έρχεται χωρίς σκληρή δουλειά. Δεν υπάρχει shortcut.
Όποιος λέει το αντίθετο μπορεί να μας το αποδείξει με τα αποτελέσματά του. Αλλά δεν έχω δει κάποιον life coach ο οποίος έχει 5 εκατομμύρια στην τράπεζα, βγάζει 100.000 το μήνα, έχει 6-pack, 2 supercar, μια βίλα, την πιο όμορφη γυναίκα στον κόσμο και 10 αληθινούς φίλους οι οποίοι θα πέφτουν στη φορτιά για αυτόν. Βέβαια, τα social media προμοτάρουν τα τελευταία χρόνια ένα lifestyle το οποίο πέτυχε γρήγορα, βγάλε λεφτά γρήγορα και έγινε εκατομμυρίουχος. Εγώ έγινα εκατομμυρίουχος μέσα σε 3 χρόνια. Το θέμα είναι ότι μέσα σε αυτά τα 3 χρόνια έχω κάνει δουλειά η οποία ξεκινάει από τα 17 μου. Χωρίς να μετρήσουμε και τα προηγούμενα. Όταν ξεκινάς την προσωπική ανάπτυξη και την αυτοβελτίωση και να θέτεις στόχους και να ξέρεις ότι θα πετύχεις από τα 17 σου και σε 30, είναι 13 χρόνια. 10 χρόνια κάνεις δουλειά και 3 χρόνια γίνεσαι millionaire. Είναι το compounding knowledge, η ανατοκιζόμενη γνώση η οποία θέτεις και διδάσκω. Κάτι το οποίο θα διαβάσει σήμερα μπορεί να μην σε επωφελήσει αύριο, μπορεί να σε επωφελήσει όμως μετά από 2 χρόνια, γιατί θα συνδυαστεί με κάτι το οποίο θα διαβάσει του χρόνου. Είναι ανατοκιζόμενη γνώση. Όπως υπάρχει ο ανατοκισμός στο χρήμα, έτσι υπάρχει και στη γνώση. Μπορεί κάποιος να πει αυτός πέτυχε και έβγαλε χρήματα, πέτυχε τους στόχους του στα 30 του. Είναι πάρα πολύ νέος, άρα έβγαλε χρήματα γρήγορα. Μπορείς να βγάλεις χρήματα γρήγορα, αλλά δεν μπορείς να βγάλεις χρήματα άκοπα. Υπάρχει διαφορά. Πολύ ενδιαφέρον προοπτική αυτή, μπορώ να πω. Θα ήθελα να πάμε λίγο πίσω, γιατί μου έχει δημιουργηθεί το εξής ερώτημα στο κομμάτι της παιδικής σου ηλικίας. Αν θες να μπερδευτείς. Γιατί όχι. Για προσωπικούς λόγους. Δεν έχω να κρύψω κάτι. Είπες ότι είχες δύσκολα παιδικά χρόνια. Σωστά. Θες να μας πεις μία μικρή περιγραφή το τι εννοείς περίπου? Είχες κακούς γονείς? Όχι. Είχες κακές καταστάσεις? Αυτό θέλω να πω. Όχι. Οι γονείς μου δεν ήταν ποτέ κακοί. Αντίθετος, έχω μια μητέρα η οποία ήταν Ελέινα και το μόνο πράγμα το οποίο έκανε είναι να με προστατεύει από τα πάντα και από το οτιδήποτε. Απλά υπήρχε μια εσωτερική συμφόρηση μια περίοδο που εγώ ήμουν έφηβος, 15, 16, 17, στο σπίτι, όπου εγώ ήμουν πάρα πολύ μπερδεμένος και η μόνη μου διέξοδος, επειδή δεν μπορούσα να μιλήσω, ήταν στο να ξεσπάω στον εαυτό μου. Αυτό σήμαινε ότι ήμουν πάρα πολύ κακός μαθητής, ότι είχα μπλέξει με πάρα πολύ κακές παρέες, ότι έκανα ναρκωτικές ουσίες, ότι έπαιζα ξύλο και τσακωνόμουν όλη την ώρα, ότι οδηγούσα μηχανές, ότι έκανα πράγματα τα οποία δεν ταιριάζανε σε μια προσωπικότητα την οποία έχω χτίσει σαν άντρας. Αλλά ήμουν μπερδεμένος και δεν μπορούσα να βρω τον δρόμο μου, γιατί κανένας δεν μπορούσε να μου δείξει ότι αυτός είναι ο σωστός δρόμος. Και πάρα πολύ άσχημα περιστατικά προήλθαν από αυτήν την ζωή, όπου επειδή έχω τον Θεό δίπλα μου, με έσωσε και εμένα, αλλά και την οικογένειά μου μέσα από όλο αυτό, αλλά και την οικογένεια της MMW Capital, γιατί πιστεύω ότι βοηθά πάρα πολλούς ανθρώπους. Εγώ πιστεύω το ίδιο. Με έβαλε στο σωστό δρόμο, γιατί θα μπορούσα να είχα χάσει τη ζωή μου πάρα πολλές φορές, και όχι μόνο με τη μηχανή, αλλά από πάρα πολλά άλλα περιστατικά. Γιατί οδηγούσα χωρίς δίπλωμα, τεράστιες μηχανές πάρα πολύ υψηλού κυβισμού κτλ. Αλαζόνας με λίγα λόγια. Πάντοτε ήθελα να είμαι ο καλύτερος σε όλα. Αν άραζα με τους χειρότερους, θα ήθελα να είμαι ο χειρότερος από όλους. Αν άραζα με τους καλύτερους, θα ήθελα να γίνω ο καλύτερος από όλους. Κράτα αυτό. Και δεν μπορούσα να καταλάβω πώς να ελέγξω τα συναισθήματά μου. Και ένας άντρας ή ένας άνθρωπος γενικότερα, ο οποίος δεν μπορεί να ελέγξει τα συναισθήματά του, είναι επικίνδυνος. Γι' αυτό πολλές φορές τα βάζουμε τους άντρες. Βλέπεις τι γίνεται κάθε μέρα εκεί έξω. Ένας άνθρωπος, και ειδικά ένας άντρας, που δεν μπορεί να ελέγξει τα συναισθήματά του, είναι επικίνδυνος. Απλά εγώ ήμουν ένα μικρό παιδί, το οποίο ήμουν μπερδεμένο. Το οποίο με στέλνανε, με διώξανε 3 φορές από το σχολείο, άλλαξα 3 σχολεία. Και με στέλνανε σε ψυχολόγους στο σχολείο για να μπορούσα να μιλήσω. Αλλά δεν καταλάβαινα. Κανείς δεν μπορούσε να με βοηθήσει πραγματικά. Θυμάσαι από πού ξεκίνησε αυτό? Δηλαδή θέλω να πω ότι μία μέρα. Από ένα τσιγάρο, από μια κακή επιρροή, από διάφορα τραύματα τα οποία μπορεί να συνέβησαν από τότε που ήμουν ακόμα πιο μικρός, από την έντονη αποδοχή, από καταστάσεις όπου ήθελα να δείξω και να επιδείξω ότι ανήκω, και από διάφορες άλλες καταστάσεις ανασφάλειας. Πολλές ιστορίες, τις οποίες δεν θα μας χωρέσουν 5 podcast για να σας πω, αλλά έχουν πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να βλέπουν την εξέλιξή μου πραγματικά απορούν. Νομίζω ότι αυτό που μπορεί να κρατήσει κάποιος που σε έξερε τότε είναι ότι αν βάλεις σκληρή δουλειά, δουλέψεις. Κάποιος που με έξερε τότε δεν μπορεί να πιστέψει στα μάτια του. Πίστεψε με. Οι άνθρωποι οι οποίοι επικοινωνούσαν τότε όταν ήμουν μικρός, κατά πάσα πιθανότητα είναι νεκροί φυλακοί. Μιλάμε για τόσο άσχημα. Και είναι πράγματα τα οποία λέω στον αέρα, τα οποία δεν έχω πει ποτέ και νομίζω δεν είχα σκοπό να μιλήσω ποτέ, αλλά δεν με ενδιαφέρει.
Ήμουν ένα μικρό παιδί το οποίο ήμουν μπερδεμένο, είχα μπλέξει άσχημα και κατάλαβα ότι όλο αυτό δεν οδηγεί πουθενά. Και ο αυτοσκοπός μου είναι να δείχνω ένα πάρα πολύ καλό κίνητρο στους νέους. Δεν πίνω ούτε αλκοόλ, φαντάζομαι πλέον. Σοκαριστικό μπορώ να πω εγώ. Ναι, με ξέρεις και τότε. Τρελό. Να πω σε αυτό το σημείο ότι αυτό το βίντεο είναι μια χορηγία από το Podcast for You που θα βρεις πληροφορίες στο link της περιγραφής. Πάνω σε αυτό, πάμε λίγο side βέβαια, δεδομένων των συνθηκών που επικρατούν στην Ελλάδα και τις τάσεις της strap, ποια είναι η γνώμη σου πάνω σε αυτό? Βοηθάει, δεν βοηθάει, είναι απλά μια μουσική? Όχι, δεν βοηθάει. Εγώ, ας πούμε, τότε μαζευόμασταν στην πλατεία, πίναμε μπύρες 15-16 χρόνων, καπνίζαμε και ακούγαμε Μηδενιστή, ο οποίος είναι και φίλος μου, Μηδε, Ζητανή και Τάκι Τσάν. Σίγουρα ήταν τα είδωλά μας τότε. Θέλαμε να γίνουμε σαν κι αυτούς. Ήταν superstars. Όπως και τα είδωλα αυτή τη στιγμή είναι διάφοροι καλλιτέχνες. Που πολλοί από αυτούς τους καλλιτέχνες είναι φίλοι μου και τους ξέρω προσωπικά. Πιο Ρακ είναι ένα από τα παιδιά, από τα πιο σεβαστικά άτομα τα οποία έχω γνωρίσει ποτέ. Είναι ένα παιδί το οποίο ποτέ δεν βρίζει τα κομμάτια του, ποτέ δεν μιλάει για ναρκωτικά, πάντα υποστηρίζει αθλητές, πάντα μιλάει για το πώς κάποιος να βρει τον δρόμο του. Υπάρχουν και άλλοι καλλιτέχνες οι οποίοι μιλάνε έντονα στα κομμάτια τους για ναρκωτικές ουσίες, για πουτάνες, για λεφτά, μπλα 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 και όλα αυτά, για όπλα, για καυγάδες, που σίγουρα επηρεάζουν ένα παιδί αρνητικά. Εντάξει, όταν μιλάς, σίγουρα και το παιδί θα κάνει αυτά που είναι να κάνει. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό. Γιατί είναι κάτι το οποίο και πουλάει και εγώ ακούω στα μάξι μου. Δεν μπορώ να σου πω ότι δεν βάζω, ας πούμε, τέτοια τραγούδια να ακούς στο λάμπο, γιατί θα είναι ψέμα και θα είμαι υποκριτής. Τα ακούω. Αλλά σίγουρα επηρεάζει έναν παιδί το οποίο είναι 15-16 χρονών λίγο περισσότερο. Καταλαβες. Γιατί κάνει engage πιο πολύ. Ναι, κάνει αμφιποβολή με λίγα λόγια. Γι' αυτό και πρέπει να συνδυάζονται και με είδωλα τα οποία είναι λίγο πιο ποιοτικά. Δηλαδή, σήμερα είχαμε πάει για καφέ, τραβάγαμε βίντεο κτλ. Και είχα παρκάρει το Lamborghini, ξέρεις, μπροστά από την καφετέρια. Και ερχόντουσαν παιδάκια μικρά και τα τραβάγανε φωτογραφίες, βίντεο και αυτά. Και μου λένε αυτός από το TikTok να βγάλω μια φωτογραφία. Βγάλε, του λέω, με τα μάξι, βγάλουμε μαζί. Και μου λέει, πώς μπορώ και εγώ να πάρω ένα τέτοιο? Τι μπορώ να κάνω? Δώσε μου 3 συμβουλές. Τους είπα κάτι το οποίο, κατά την άποψή μου, είναι σωστό και μπορεί το παιδί αυτό να χτίσει κάποιες βάσεις. Να δουλεύει πάρα πολύ σκληρά με το σώμα του, να μάθει πολύ καλά αγγλικά και πέρα από το σχολείο πρέπει να διαβάζει και να βλέπει βίντεο από το YouTube. Γιατί κοιτώντας εμένα, κοιτώντας εσένα, κοιτώντας τον άλλο, κοιτώντας τον παράλληλο, θα πάρει και άλλα ερεθίσματα, τα οποία θα είναι ποιοτικότερα για αυτό στο μέλλον. Αλλά για να σε προσέξει ο μέσος άνθρωπος και να πει θέλω και εγώ να γίνω, να μπορέσει να επηρεάσεις θετικά, κάποιοι μπορεί να επηρεάζουν και αρνητικά την κοινωνία μας. Πρέπει να είσαι κάτι, καταλαβες. Γιατί δεν θα σε ακούσω. Έχεις λάμπο. Οκ. Θέλω και εγώ λάμπο. Andrew Tate και έτσι, ας πούμε. Που κάνει λίγο. Εντάξει, εγώ είμαι fan του Tate, οπότε. Θέλω να πω, η λογική του Tate είναι ότι είμαι εδώ, ξέρω εγώ, και που ουσιαστικά κάνει ένα show και δείχνει ότι, ξέρετε κάτι, αν θέλετε και σε αυτά που έχω εγώ, με ένα ιδιαίτερο τρόπο βέβαια, τραβάει τα βλέμματα για να ξεχωρίζει που λέμε από το πλήθος, έτσι. Τι γνώμη έχεις για τους θαυμαστές του Tate, που απλά είναι θαυμαστές του Tate και καπνίζουν, πίνουν, κάνουν ό,τι χαζομάρα μπορεί να φανταστείς, αλλά επειδή ακούνε Tate θεωρούν ότι πρέπει να κατακτήσουν και θα έχουν τα πάντα σύντομα? Είμαι υπέρ της άποψης fake it till you make it. Δηλαδή, προσποιήσου ότι είσαι κάτι πριν να είσαι κάτι. Είμαι υπέρ αυτού. Γιατί έτσι δουλεύει το υποσυνείδητο. Δηλαδή, δεν μπορώ να επιτύχω τίποτα αν πρώτα δεν το φανταστώ. Για να το φανταστώ, πρέπει σιγά σιγά να αρχίσω να πλάθω εικόνες ή να μπαίνω μέσα, να πάω σε μια αντιπροσωπεία, να μπω μέσα σε ένα Ferrari μέχρι να με διώξουν και να κλείνω τα μάτια και να πιστεύω ότι το Ferrari είναι δικό μου. Okay. Εγώ είμαι fan του Tate. Πιστεύω ότι πρεσβεύει πολύ καλές αρχές. Να δουλεύει σκληρά, τουλάχιστον για τους άντρες, έτσι. Να δουλεύει σκληρά, να χτίζεις ένα πολύ δυνατό mindset και σώμα. Να δουλεύεις ακατάπαυστα όσα χρήματα και αν έχεις να μην σταματάς. Υποστηρίζει πάρα πολύ την αρενοπότητα, κάτι το οποίο μας λείπει αυτή τη στιγμή, την αδερφική σχέση και τη φιλία. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν τον ενδιαφέρουν τόσο τα υλικά αγαθά, πιστεύω, αλλά τα απολαμβάνει γιατί είναι κάποιοι κάρποι από τους κόπους του και συνεχίζει να κάνει ό,τι να κάνει ενώ δεν το χρειάζεται. Δεν μπορεί να κάνει 100 εκατομμύρια το χρόνο και συνεχίζει να το κάνει. Τώρα, για όλα τα υπόλοιπα πράγματα, για τις υποθέσεις, για τη γυναικεία βία κτλ., εγώ προσωπικά δεν έχω άποψη και νομίζω ότι κανένας δεν θα πρέπει να μιλάει για το οτιδήποτε τέτοιο εφόσον δεν ξέρει και δεν μπορεί να είναι σίγουρος. Αυτό που μου αρέσει γενικά
είναι να παίρνω από τον κάθε έναν Andrew Tate, Elon Musk, Joe Rogan, Donald Trump, Christian Tate, Napoleon Hill, Mark Cassetta, Paul McKenna, Peterson, τα στοιχεία τα οποία θέλω εγώ και μου αρέσουν. Το ότι μπορεί να μου αρέσουν κάποια πράγματα τα οποία συμφωνώ με αυτά τα οποία λέει ο Tate, δεν πάει να πει ότι θέλω να είμαι ο Tate ή συμφωνώ με όλα. Γιατί έχω δικιά μου προσωπικότητα. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να αντιγράψουν τον Tate και δεν κάνουν τίποτα από όλα αυτά τα οποία λέει, δεν δουλεύουν σκληρά, απλά πηγαίνουν στα κλαμπ, κάνουν πουρα, δεν δουλεύουν το σώμα τους, μπλα, τα περιμένουν όλα από μια γυναίκα κτλ. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάρα πολύ χαμηλή αυτοεκτίμηση, η προσωπικότητά τους είναι αδύναμη, έχουν ανασφάλειες και εν τέλει δεν θα καταφέρουν τίποτα στο τέλος. Γιατί για να ζητήσω εγώ κάτι από τη γυναίκα μου, πρέπει να νιώθω και να ξέρω ότι το αξίζω 100 φορές και να ξέρω ότι αν μου ζητήσει κάτι θα είμαι εκεί. Τον έχεις γνωρίσει? Όχι. Θα ήθελα όμως. Δεν σου έχει δοθεί ευκαιρία ή δεν μου έχει δοθεί ευκαιρία, όχι. Θα έχει ενδιαφέρον πάντως. Γιατί ξέρω ότι έχεις γνωρίσει τον Κιγιοσάκη. Τον έχω γνωρίσει, ναι. Και θα ήταν ενδιαφέρον να δούμε και αυτό. Ναι. Πώς ήταν, by the way, ο Κιγιοσάκη? Κοίτα, έχει μεγαλώσει πολύ ο Κιγιοσάκη πλέον. Ρόμπετ. Ναι. Δηλαδή, είναι σαν μια επαναλαμβανόμενη κασέτα. Αυτά τα οποία μπορεί να σου πει, γιατί φάγαμε μαζί, συζητήσαμε σε σχέση με τα βιβλία τα οποία γράφει. Για εμένα πιστεύω ότι πλέον υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ακόμα πιο μοντέρνες ιδέες για τη δημιουργία πλούτου. Ας κρατήσουμε αυτό. Σίγουρα ο άνθρωπος είναι ένας legend, έτσι, ο οποίος είναι άξιος θαυμασμού και από μένα έχει το μέγιστο σεβασμό μου. Αλλά δεν νομίζω να σου πει κάποιο τρίκ πέρα από το οτιδήποτε δεν γνωρίζεις ήδη. Ναι, θεωρείς ότι έχει φτάσει ταβάνι σε ένα βαθμό. Δούλεψε σκληρά, χρησιμοποίησε χρήματα άλλων για να παράξει περισσότερα χρήματα, δημιούργησε όσο περισσότερο debt, δηλαδή χρέος γίνεται έτσι ώστε να παράξει παραπάνω χρήμα. Η κυβέρνηση της Αμερικής τείνει να γίνει ένα κομμουνιστικό καθεστώς. Το δολάριο θα υποτιμηθεί εν τέλει μέσα στα επόμενα 10 χρόνια κτλ. Πράγματα τα οποία λέει γενικά. Λοιπόν, όταν ήσουν μικρός, ονειρευόσουν αυτά που έχεις τώρα? Οτιδήποτε. Ό,τι έχω στη ζωή μου το έχω φανταστεί πολύ καιρό πιο πριν. Και γι' αυτό κιόλας όταν έχω κάτι ή παίρνω κάτι, αγοράζω κάτι, μου συμβαίνει κάτι, δεν ενθουσιάζομαι και τόσο και μου λένε οι φίλοι μου, καλά δεν ενθουσιάζεσαι κτλ. Γιατί ήξερα ότι θα το έχω anyway. Είχες δηλαδή από μικρός τις εικόνες ότι θα φτάσω ψηλά, θα κάνω story, θα κάνω ιστορία, συγγνώμη, θα έχω Lamborghini, θα όλα αυτά? Όχι συγκεκριμένα Lamborghini, για παράδειγμα, δηλαδή δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Ήξερα όμως βαθιά μέσα μου ότι είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος θα πετύχω σπουδαία πράγματα. Και σε πάρα πολλές αποτυχίες και δυσκολίες που μου έχουν συμβεί, τουλάχιστον στον επιχειρηματικό τομέα, δεν σταμάτησα ποτέ να το σκέφτομαι αυτό. Έχει ενδιαφέρον αυτό, διότι πολύ μεγάλες προσωπικότητες, μεγαλομανείς, αυτό το έχω ακούσει από τον Joe Rogan συγκεκριμένα, είχαν αυτή την έντονη σκέψη ότι θα κάνω πράγματα, θα και εν τέλει τα καταφέραινα γιατί είχαν αυτά τα inputs. Και θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι αν κάποιος που μας βλέπει έχει αυτά τα inputs, θεωρώ ότι είσαι σε πολύ καλό δρόμο, γιατί και εγώ τα είχα και ακόμα τα έχω, και επειδή τα έχω και σε είδα live, λέω bro, ό,τι είχα στο μυαλό μου το είδα real. Ό,τι είχα διδαχθεί, ό,τι είχα μάθει, απλά τα είδα μπροστά μου σε σένα και λέω, ξέρεις. Εγώ πιστεύω ότι θα πετύχεις μεγάλα πράγματα. Και μακάρι να μας αξιώσει ο Θεός να πετύχουμε και μεγάλα πράγματα παρέα, έτσι. Θα το ήθελα πάρα πολύ. Εντάξει, συγκινούμε να σου πω την αλήθεια. Γιατί. Είναι φανταστικό όμως, δεν υπάρχει κάτι στη ζωή μου το οποίο να υπάρχει στη ζωή μου το οποίο να μην έχω φανταστεί. Δηλαδή τα αμάξια μου, τον γκαράζ μου, άμα έρθεις και το δεις, τα έχω φανταστεί επακριβώς, τα έχω γράψει κάτω. Την εταιρεία μου την έχω γράψει κάτω. Τον διευθυντή της εταιρείας μου τον έχω γράψει κάτω. Τα μέλη και τα πόσα άτομα θα έχει η εταιρεία μου, το ίδιο. Το πόσες εταιρείες μπορεί να έχω να πετύχω, το ίδιο. Το σπίτι μου είναι όλο custom made. Δηλαδή, ακόμα και ο καναπές που έχω είναι κομμάτια ο οποίος έχει φτιαχτεί ειδικά με τον τρόπο τον οποίο ήθελα εγώ. Την κάθε λεπτομέρεια. Η γυναίκα μου είναι, αν τη δεις εξωτερικά, είναι ακριβώς, δηλαδή άμα στη ζωγράφιζα πριν 3-4 χρόνια,
θα έλεγες, μαλάκα εντάξει, τι ομοιότητα είναι αυτή. Τα πάντα. Οι φίλοι μου, οι κολλητοί μου, τα πάντα. Ουσιαστικά έχεις κάνει visualize αυτά που έχεις τώρα. Τα πάντα. Αυτό πώς σε κάνει να νιώθεις τώρα που τα έχεις πετύχει? Ξεκινάω να κάνω visualize για πράγματα τα οποία δεν έχω πετύχει. Δεν σταματάς. Δεν γίνεται να σταματήσεις. Δεν σταματάει ποτέ αυτό. Αν σταματήσει, πεθαίνεις. Και δεν το λέω μεταφορικά μόνο. Το λέω και πραγματικά. Δεν γίνεται ένας άντρας ο οποίος είναι highly successful, εξαιρετικά επιτυχημένος, μεγαλομανής, ανικανοποίητος, ευγνώμων, αλλά ανικανοποίητος, να σταματήσει. Δεν σταματάει ποτέ. Και γι' αυτό όλοι αναρωτιούνται και λένε πόσα θες και πόσο δουλεύεις και πόσο. Δεν σταματάει γιατί είναι η ζωή μας. Ακριβώς. Το έχεις μέσα σου ένα μικρόβιο το οποίο σε τρώει. Δεν σταματάει. Ερχόμουν εδώ να σταμάξει να κάνω δουλειά. Σταματήσαμε μέχρι να φτιάξει το podcast να κάνω δουλειά. Δεν υπάρχει. Όλες οι μέρες για μένα είναι ίδιο. Δεν υπάρχει για μένα Δευτέρα, δεν υπάρχει Αργία, δεν υπάρχει Σάββατο. Όλες για μένα οι μέρες είναι Muru Days. Έτσι τις ονομάζω. Δεν με νοιάζει αν είναι Δευτέρα. Αν θέλω να πάρω το αεροπλάνο, σηκώνομαι και φεύγω. Αν θέλω να δουλέψω την Κυριακή, θα δουλέψω ακατάπαυστα. Δεν υπάρχει Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη για μένα. Δεν υπάρχει ωράριο για μένα. Αλλά αντίστοιχα υπάρχει και ότι όποτε θέλεις μπορείς και να διασκεδάσεις, έτσι. Εννοείται. Αν εξαιρέσεις ότι έχεις βάλει κάποιες προτεραιότητες. Είναι της δικής μου ζωής. Και είναι υπέροχο. Αλλά για να το πετύχει κάποιος αυτό πρέπει να ξέρει ότι πρέπει να λάβει έντονα τις ευθύνες του. Δεν είναι όλοι για να το κάνουν αυτό. Και δεν χρειάζεται να είναι όλοι. Είναι OK και να μην το κάνεις. Να παίρνει άλλους αποφάσεις ή τις ευθύνες για σένα. Είναι OK, όντως. Πραγματικά. Δεν είναι κακό. Αυτό το βλέπουμε κιόλας και με τους. Παράδειγμα, που χρειαζόμαστε έναν ηγέτη να ηγηθεί σε ένα κράτος, σε μια επιχείρηση, σε. Και μπορεί κατά βάθος να τον κράζουμε που δεν είναι εκεί ή να τον θάβουμε αλλά κατά βάθος μας αρέσει που έχουμε κάποιον να κάνει τις δύσκολες δουλειές για μας, έτσι. Αν το σκεφτείς λίγο, έχει ενδιαφέρον. Δηλαδή, όντως ρε φίλε, γιατί να είμαι εγώ στη θέση του διευθυντή με το μισθό καλά είμαι. Αλλά ταυτόχρονα τον κράζω κιόλας. Γιατί δεν μπορώ να το αποδεχτώ. Πότε ξεκίνησε η Mastermind Capitals? Το 2019. Και πριν από αυτό, πότε ξεκίνησε όλο αυτό που κάνεις με τη ζωή σου να ξεκινάει να απογειώνεται? Πότε έγινε δηλαδή το tag? Γιατί πριν που σε ρώτησα στην Αγγλία αν μάθαινες trading, μου απάντησε ότι δεν μάθαινες. Πότε λοιπόν ενώθηκαν οι τελίτσες και είσαι σήμερα εδώ που είσαι? Το 2021 και μετά. Εφόσον είχες καθημερινά ξαναδώσει. Δεν σταματάς να δίνεις. Αν σταματήσεις να δίνεις, θα σταματήσεις να παίρνεις. Και για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα δεν έβλεπες αποτέλεσμα, αλλά παρόλα αυτά. Έβλεπα potential. Έβλεπα έντονη προοπτική. Έχεις χάσει χρήματα στην διαδικασία εκμάθευσης? Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Εξαψήφια νούμερα. Πάρα πολλά. Αλλά δεν πτώσουν, ήθελες. No. Γιατί ξέρω ότι για να λάβεις πρέπει πρώτα να δώσεις, να χάσεις. Υπάρχουν 3 κατηγορίες ανθρώπων, το ξέρεις. Αυτοί που μαθαίνουν από τα λάθη τους, αυτοί που μαθαίνουν από τα λάθη των άλλων και αυτοί που δεν μαθαίνουν καθόλου. Εγώ είμαι το τρίτο. Εκτός από το trading, γενικώς με τι άλλο ασχολείσαι και με τι άλλο δραστηριοποιείσαι? Εννοείς επιχειρηματικά? Δραστηριοποιούμε σε πάρα πολλά κομμάτια. Έχουμε μια εκπαιδευτική εταιρεία η οποία δίνει εκπαιδεύσεις, έχουμε συνδρομητικές υπηρεσίες, κάνουμε prop firm account managing, έχουμε πάρα πολλούς χορηγούς, ασχολούμαστε και με το κομμάτι του trading, εννοείται σε forex και σε crypto με δικά μου κεφάλαια. Ασχολούμαι τώρα τελευταία λίγο πιο έντονα με το κομμάτι του real estate και με διάφορα άλλα, δηλαδή. Ανοίγεις την. Ναι, δηλαδή αν δώσω κάτι ευκαιρία θα βάλω το χέρι μου μέσα. Okay. Αλλά θέλει με τρόπο και σιγά σιγά βήμα βήμα, γιατί πάρα πολλές φορές όταν έχεις πάρα πολλά ανοιχτά μέτωπα ή προσπαθείς να χτίσεις πολύ γρήγορα πολλές διαφορετικές χρηματορροές, διαλύονται όλα σαν ντόμινο. Οπότε θέλει βήμα-βήμα. Να χτίσεις και να δεις πώς λειτουργεί κάθε μία σου χρηματορροή για ένα έτος. Ένα MSI τη φορά. Ακριβώς. Μια πηγή εισοδήματος τη φορά, με λίγα λόγια. Ακριβώς. Και να δεις πώς δραστηριοποιείται στον χρόνο αυτή η πηγή. Και μετέπειτα χτίζεις και μια άλλη. Εμένα το μοτίβο μου είναι το πώς μπορώ να δουλεύω λιγότερο και να βγάζω όσα περισσότερα λεφτά γίνεται.
ωστόσο παραμένω επικεφαλής σε πάρα πολλά πράγματα, αλλά είμαι τυχερός γιατί έχω πάρα πολύ δυνατούς συνεργάτες και εργαζομένους στο πλευρό μου, οι οποίοι ακολουθούν και εκείνοι τις δικές μου ηγετικές ικανότητες και ηγούνται στον κάθε τομέα. Άρα δεν είσαι one man show με τίποτα. Άρα δεν είσαι άτομο το οποίο θεωρεί ότι τα κάνεις όλα μόνος σου, πιστεύεις στην ομαδικότητα, πιστεύεις στο teamwork, πιστεύεις στην συνεργασία. Πάρα πολύ. Δηλαδή, εμπιστεύομαι πάρα πολύ τους συνεργάτες μου και ειδικότερα ακόμα και όταν παίρνουν πρωτοβουλίες, δεν αντιδράω ακόμα και λάθος να βγει, σε καμία περίπτωση άσχημα. Okay. Ποια είναι τα κριτήρια που επιλέγεις συνεργάτες, φίλους, δηλαδή ποιο είναι διαφορετικά πράγματα. Αυτό που λες, για παράδειγμα, που σε έκανε να έρθεις να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη, ας πούμε, ή ποιο ήταν το κίνητρο που είναι σήμερα, μάλλον όλοι σήμερα πίσω από τις κάμερες? Αυτό είναι 3 διαφορετικά πράγματα. Διαφορετικά επιλέγω συνεργάτες, διαφορετικά επιλέγω εργαζομένους, διαφορετικά επιλέγω φίλους, διαφορετικά επιλέγω σύντροφο. Δηλαδή, αν κάποιος μας βλέπει τώρα και θέλει να φτάσει σε ένα αλφα επίπεδο, θα ξεκινούσε σίγουρα από το περιβάλλον του. Γι' αυτό σου κάνω αυτή την ερώτηση. Δηλαδή, αν κάποιος πει ότι και αυτός αντίστοιχα 15, 16, 20 και δεν έχει καλούς φίλους ή παραγωγικούς φίλους τουλάχιστον, που θα τον πάνε σε επόμενο επίπεδο. Ο κύκλος σου άμεσα ή έμεσα καθορίζει το ποιος είσαι. Τέλος. Εάν πιστεύεις ότι οι φίλοι σου δεν είναι αρκετοί για εσένα, τότε πήγαινε και κοίτα τον καθρέφτη σου και δες αναρωτήσου αν εσύ είσαι αρκετός για αυτούς. Αν πιστεύεις ότι λοιπόν δεν ανήκεις εκεί, εξελίξου και πήγαινε να βρεις ένα νέο κύκλο να μπεις. Εάν όμως ο άλλος κύκλος δεν σε δεχτεί, πάει να πει ότι δεν είσαι αρκετός. Δηλαδή, εμείς τώρα βγαίνουμε 3 Lamborghini για βόλτα. Γιατί να πάρουμε και ένα Cinquecento? Δεν κολλάει σωστά? Κολλάει. Δεν έχουμε κάτι με το Cinquecento. Αντιθέτως, καλά να είναι. Αλλά δεν κολλάει μαζί μας, σωστά. Δεν το κρίνουμε, δεν το κράζουμε. Αν πάνε 5 Cinquecento και μπει ένα Lambo, θα λέει ταιριάζω εδώ, αφού πάει πιο γρήγορα. Έτσι δεν είναι? Άρα φύγε αφού είσαι Lambo και πήγαινε βρες άλλα Lambo. Μα πού? Cool. Θα σε βρουν εκείνοι. Αν κάνεις τον απαραίτητο θόρυβο. Άρα, ακριβώς με αυτό το παράδειγμα μπορεί κάποιος να καταλάβει πώς μπορεί να το θέσει στη ζωή του. Εγώ είμαι τυχερός γιατί έχω παιδικούς φίλους, με τους οποίους μας συνδέει μια ανιδιοτέλεια στην αγάπη και στη φιλία. Δηλαδή, ο κολλητός μας, είμαστε μαζί 17 χρόνια. Επιχειρηματίας και αυτός, σε τελείως διαφορετικό κλάδο. Δεν έχουμε κάποια συνεργατική σχέση. Δηλαδή, αυτό που μας ενώνει είναι τα χρόνια αγάπης, υποστήριξης, φιλίας κτλ. Είναι σαν αδερφός μου. Και υπάρχουν και άλλοι φίλοι μου, οι οποίοι δεν είναι συνεργάτες μου πάρα πολύ, με τους οποίους από τον καθένα από τους άλλους κολλητούς μου παίρνω κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, είναι σε τελείως διαφορετικούς κλάδους. Κατά κύριο λόγο, τώρα, όσον αφορά τους εργαζομένους, προσλαμβάνω soft skills και μαθητές μου. Δηλαδή, απαραίτητη προϋπόθεση για να δουλέψει κάποιος μαζί μου στην εταιρεία πρέπει να είναι μαθητής. Από εκεί και πέρα, έχω 150 νέους μαθητές το μήνα, για παράδειγμα, επιλέγω soft skills. Δηλαδή, θέλω να δω την ψυχή του άλλου, το μυαλό του άλλου, την οξυδέρκεια του άλλου, το IQ του, πώς λειτουργεί, τα επικοινωνιακά του skills, το πόσο θέλει να μάθει κτλ. Είσαι ένας άνθρωπος που συγχωρεί τα ψέματα, τα λάθη γενικά. Ναι. Τα λάθη, ναι. Δίνεις ευκαιρίες. Ναι, δίνω. Ήσουν πάντα έτσι ή προέκυψε? Ναι, ήμουν πάντα έτσι. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δίνω και δεύτερες και τρίτες ευκαιρίες γιατί πιστεύω στον άλλον, πιστεύω στο καλό. Και είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος εμπιστεύεται αρκετά εύκολα. Αυτά είναι 2 καλά και 2 κακά μαζί. Ισχύει. Εμπιστεύομαι πολύ εύκολα. Δηλαδή δεν βλέπω το κακό στον άλλον. Δηλαδή, αν θα κάνουμε εμείς μια δοσοληψία, δεν θα σκεφτώ καχύποπτα. Πες μας μια περίπτωση αντίστοιχος vice versa, δηλαδή μια θετική και μια αρνητική, η οποία αντιπροσωπεύει αυτό που μόλις είπες. Εμπιστεύτηκα πριν περίπου 2-2,5 χρόνια έναν άνθρωπο ο οποίος είναι μεγαλύτερος ηλικία από εμένα να αναλάβει τη διοίκηση της εταιρείας μου. Τον εμπιστεύτηκα τυφλά και αυτός ο άνθρωπος είναι ο CEO της εταιρείας μου. Αποδείχτηκε πλέον οικογένεια, αδερφός και ένας από τους καλύτερους συνεργάτες που θα μπορούσα να έχω επιλέξει και μου φέρει η ζωή μαζί μου. Δηλαδή εκτόξευσε. Εγώ είμαι πάρα πολύ δημιουργικός, είμαι πάρα πολύ δυνατός στο κομμάτι της ηγεσίας, είμαι πάρα πολύ creative για να φτιάχνω νέα ideas και νέα products. Αυτός είναι πάρα πολύ ψυχαναγκαστικός, οργανωτικός, λίγο πιο bossy από εμένα. Εγώ δίνω περισσότερο κίνητρο. Εκείνος έχει 100 καλά που δεν έχω εγώ. Οπότε
Με ωφέλισε πάρα πολύ αυτή η σχέση που εμπιστεύτηκα τυφλά. Τώρα, ας πούμε, μια άλλη σχέση, εμπιστεύτηκα κάποιους ανθρώπους να κάνουν μια δοσοληψία για να αγοράσουν αυτοκίνητο, π.χ., όπου ήταν η χειρότερη συνεργασία η οποία είχα από τη ζωή μου. Δεν μου φέρανε ποτέ το αυτοκίνητο, ενώ εγώ τους είχα στείλει όλο το κεφάλαιο. Και εδώ και 2 μήνες δεν μου στέλνουν ακόμα τα λεφτά μου πίσω και με πηγαίνουν από εβδομάδα σε εβδομάδα. Η χειρότερη συνεργασία που είχα ποτέ. Ενώ τους εμπιστεύτηκα ακράδαντα. Okay. Τώρα κάτι τυχαίο που μου ήρθε στο μυαλό. Οπότε, σαν κλείσιμο, τι συμβολή θα έδινες σε κάποιον που σε ακούει? Να εμπιστεύεται, να μην εμπιστεύεται, να κάνει ό,τι κάνεις εσύ, ή τι θεωρείς ότι θα έπρεπε να κάνει κάποιος? Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι κάποιοι άνθρωποι, ας πούμε, στο θέμα mentoring, λένε ότι θα ακούς μόνο εμένα και θα κάνεις ό,τι λέω εγώ για να πετύχεις. Αυτός δεν είναι σωστός μέντορας. Κάποιος ο οποίος σου λέει κάτι τέτοιο δεν είναι σωστός μέντορας. Ο μέντορας σε καθοδηγεί. Όπως ο ψυχολόγος δεν είναι καλός όταν σου βάζει μια ταμπέλα και σου λέει κάνε αυτό, και δεν είναι καλός ψυχολόγος, έτσι και ο μέντορας όταν σου λέει κάνε αυτό, είσαι αυτό, γίνε σαν και εμένα, δεν είναι καλός μέντορας. Τώρα, η λύση νομίζω σε πάρα πολλά προβλήματα για να βρει κάποιος τον δρόμο του θα τον έσπαγα σε 3 κομμάτια. Πρώτον, πάρε ένα φύλλο χαρτί και γράψε 5 πράγματα τα οποία είσαι ικανός και μπορείς να προσφέρεις στην κοινωνία και στους γύρω σου. Αν δεν υπάρχει τίποτα, άρχισε να χτίζεις. Δεύτερον, γράψε στην πίσω μέρος του χαρτιού κάποια πράγματα τα οποία είσαι διατεθειμένος να θυσιάσεις. Χρόνο, ύπνο, φίλους, φαγητό, σχέση, εξωτερικό, δεν ξέρω τι θα κάνεις, έτσι ώστε να επιτύχεις το τρίτο, που είναι και το πιο σημαντικό, τον στόχο σου. Ο οποίος ο στόχος σου πρέπει να είναι συγκεκριμένος, δομημένος, ρεαλιστικός και να έχει deadline. Όλα τα άλλα είναι πίπες. Σπάρτα. Ακριβώς. Αν κάνεις αυτά τα 3, θεωρώ ότι σε οτιδήποτε θέλεις να πετύχεις θα βρεις μια χρυσή τομή και θα αρχίσει να μπαίνει η σκέψη σου σε μια δομή, σε μια σύνταξη. Τώρα όλα τα άλλα μετά χρειάζονται. Πειθαρχία, σκληρή δουλειά, μπλα μπλα κτλ. Πρόγραμμα. Εντάξει, τώρα βρεις ένα life coach και από το Instagram και θα τα πει αυτό. Όσο αφορά το trading, γίνεται από πολλούς συζήτηση ότι είναι τζόγος, ότι χάνεις τα λεφτά σου. Κάτι το οποίο actually δεν ισχύει. Δεν ισχύει για όλους. Ισχύει για πολλούς. Αυτή είναι η απάντηση. Η πλειοψηφία στο trading χάνει τα λεφτά του. Απλά ένα μικρό ποσοστό το οποίο κερδίζει πάρα πολλά λεφτά. Το trading δεν είναι τζόγος, γιατί η έννοια του τζόγου είναι ότι κάνω μια τυχαία πράξη και πιστεύω ότι θα έρθει ένα τυχαίο αποτέλεσμα το οποίο θα έχει θετικό πρόσημο για μένα. Αυτό σημαίνει τζόγος, αλλά δεν το ξέρει πολλοί κόσμος. Για να μπορεί κάποιος να γίνει επιτυχημένος trader, χρειάζεται να γίνει επιτυχημένος άνθρωπος πρώτα. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται να έχει ικανότητες, στρατηγική, πλάνο, εξόδου, στόχο, σκοπό και να ξέρει πώς να το λειτουργεί. Δηλαδή να ξέρει τι να κάνει, πώς να το κάνει και πότε να το κάνει. Είναι μια δεξιότητα η οποία χτίζεται με τα χρόνια και με πάρα πολύ έντονη καθοδήγηση, η οποία πρέπει να υποστηρίζεται από πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία. That's it. Δεν είναι εύκολο σπορ. Ισχύει. Και πάνω σε αυτό θα ήθελα να προσθέσω. Πριν λίγες μέρες είχα μια συζήτηση και γενικά είχα πει ότι θα συνεργαστούμε πιθανόν και μου είχε πει το κοντινό μου πρόσωπο ότι θα έρθει σε επαφή με τον Χ που είναι trader και κλέβει τα λεφτά των πλουσίων. Τι αξία δίνει αυτός, ξέρω εγώ, πίσω στον κόσμο? Για μένα. Και καλά ότι οι trader είναι κλέφτες. Τα λεφτά των πλουσίων τα κλέβει ο Ρομπέ των δασών. Πες αυτό το πρόσωπο. Πρώτον. Δεύτερον. Το trading δεν έχει να κάνει με κλοπή. Έχει να κάνει με το ότι κάνω επενδυτικές κινήσεις μέσα στο χρηματιστήριο, αγοράζοντας και πουλώντας κρυπτονομίσματα, αγαθά, commodities, χρυσάφι κτλ. Εάν είμαι σωστός στην τοποθέτηση που θα κάνω, κερδίζω. Αν δεν είμαι σωστός, χάνω. Δυστυχώς, στη χώρα μας διακατέχει μια έντονη, όχι αμάθεια ή μη μάθεια, κάτι το οποίο είναι ένα έντονο χαρακτηριστικό του φτωχού ανθρώπου. Και όταν λέω φτωχό άνθρωπο, εννοώ φτωχό στο πνεύμα. Επομένως, ένας άνθρωπος ο οποίος κρίνει κάτι το οποίο δεν γνωρίζει είναι φτωχός στο πνεύμα. Πρώτα μαθαίνουμε, εξετάζουμε και μετά ερχόμαστε με επιχειρήματα και με περιστατωμένη άποψη να θέσουμε την αντιπαράθεσή μας. Έτσι και να συγκρουστούμε. Το πρώτο πράγμα το οποίο λέμε στους πελάτες και στους επενδυτές και στους μαθητές είναι ότι εμπεριέχεται τεράστιος κίνδυνος και οποιαδήποτε απώλεια που μπορεί να έχουν θα πρέπει να είναι με δικιά τους ευθύνη και πάρα πολύ μικρή. Σε όλα τα disclaimer, σε όλα τα κομμάτια επένδυσης, σε όλα τα κομμάτια εκπαίδευσης. Είναι ένα σπορ το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο, χρειάζεται πάρα πολύ γέρο στο μάχη και το χρηματιστήριο είναι κάτι το οποίο είναι πολύ επικίνδυνο και δεν πρέπει ο καθένας να το επιλέγει. That's it. Στο χρηματιστήριο ακούγεται γενικά
περίεργα πράγματα. Ότι υπάρχουν κλίκες από πίσω, ότι στη Wall Street, ξέρεις, κινούν τα νήματα εκεί πέρα οι top τέτοιο και οι άλλοι retail trader χάνουν τα χρήματά τους. Τι γενικώς παίζει? Δηλαδή, και στην Αμερική βλέπουμε που υπάρχουν κάποιες, ας πούμε, έτσι, οι policy makers, ας πούμε, που κάνουν κάτι κινήσεις περίεργες. Καταρχάς, το inside information είναι παράνομο. Επομένως, δεν μπορεί κάποιος, εγώ και εσύ, να έχουμε μια inside πληροφορία και να κάνουμε manipulate, να χειραγωγήσουμε την αγορά. Νούμερο 1. Νούμερο 2. Το 90-85% των retail trader, δηλαδή retail trader είμαι εγώ, ο οποίος βάζω 1.000 ευρώ, εντάξει, και αρχίζω να κάνω κινήσεις μόνος μου. Δηλαδή δεν είμαι κάποια τράπεζα, δεν είμαι κάποιο Ινστιτούτο, δεν είμαι κάποιο fund, κάποια εταιρεία. Επενδυτής είσαι. Είμαι ένας retail, δηλαδή ασχολούμαι με τη λιανική πώληση και αγορά στο χρηματιστήριο. Ναι, χάνουν τα λεφτά τους για πάρα πολλούς λόγους. Χειραγώγηση δεν θα έλεγα ότι υπάρχει στην αγορά του Forex, δηλαδή του ξένου συναλλάγματος. Μεγαλύτερη χειραγώγηση μπορεί να υπάρχει στο κομμάτι είτε χαμηλότερου capitalization κεφαλοποίησης κρυπτονομισμάτων, είτε στον κομμάτι των μετοχών. Εντάξει, μπορεί να υπάρχει μια έτσι χειραγώγηση, χωρίς να θέλω να πω ότι τη Nvidia, ας πούμε, η αύξηση της μετοχής πάει να πει ότι χειραγωγείται από το οτιδήποτε. Δεν ισχύει αυτό. Οι GameStocks. Οι GameStocks κτλ. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες αποφάσεις από το Διοικητικό Συμβούλιο ή του CEO, όπου να ενημερώσουν, λέμε τώρα έτσι, εγώ εσένα, και να βγουν κάποιοι άνθρωποι λίγο γρηγορότερα πουλώντας τις μετοχές τους ή ένα κρύπτο πρώτοι. Δηλαδή, αν εγώ φτιάξω το Ethereum και το Ethereum μαζέψει σε πελάτες μια κεφαλοποίηση, ένα δις, και εσύ σαν φίλος μου έχεις 10 εκατομμύρια και σου πω αύριο ότι θα κλείσω ένα deal το οποίο θα είναι κάτι πάρα πολύ καλό, όπου μόλις το ανακοινώσω θα υποφελήσει όλους τους επενδυτές που είναι μέσα στο Ethereum, και εσύ αγοράσεις κι άλλο πρώτος, είναι χειραγώγηση, δεν είναι? Είναι inside info, δεν είναι? Κάτι τέτοιο απαγορεύεται στο κομμάτι των μετοχών, εντάξει. Αλλά η πλειοψηφία των ανθρώπων δεν ξέρει, όχι ότι εμείς ξέρουμε τι μπορεί να γίνεται στο κομμάτι της Wall Street. Κανείς δεν ξέρει τι γίνεται ακόμα στο κομμάτι της Wall Street. Αλλά φαντάζεται διάφορα κομμάτια Illuminati, μασονίας κτλ. Και από πίσω βλακίες. Αηδίες, γιατί τριγκάρονται τώρα ο κόσμος με τις μαλακίες. Δεν μπορούν να φανταστούν ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι. Αντί να ασχοληθεί πώς τα 2.000 ευρώ που παίρνει το μήνα τα κάνει 4.000 ή 3.000 για να κάνει τη μητέρα του χαρούμενη, τη γυναίκα του και τη ζωή του ποιοτικότερη, τα παιδιά του λίγο καλύτερα, ασχολείται τώρα με την Illuminati. Μαλά, τώρα όταν μπαίνω σε κάτι τέτοια φορτώνω και αρχίζω και γίνομαι πιο. Ξέρει ο Μανώλης, πιο τέτοιο. Ναι, δεν μπορώ οριστικός γιατί μαλακίες. Ένα κράχ στο χρηματιστήριο. Στο αμερικανικό, να φανταστώ λες. Πάω να πω ότι θα πέσει το αμερικανικό χρηματιστήριο, για παράδειγμα, S&P 500, κοντά στο 50%. Ωραία. Προχωράμε. Αυτό σημαίνει κράχ, με λίγα λόγια. Για κάποιον που. Εννοείται, άμα πέσουν οι δείκτες. Πώς μπορεί να προκληθεί αυτό? Από χειραγώγηση, από γεγονότα. Ξέρεις τι έγινε το 2008? Όχι, για να είμαι ειλικρινής, 100%. Πολύ ωραία ιστορία, ψάξτε να δεις. Έγινε ένα πολύ μεγάλο κράχ. Έπεσε η Lehman Brothers τότε, όπου ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδος. Αναγκάστηκε η Αμερική πάλι να τυπώσει πάρα πολύ χρήμα, έτσι ώστε να βοηθήσει το τραπεζικό σύστημα να ανακάμψει. Πάρα πολλές τράπεζες ήταν στα πρόθυρα να καταρρεύσουν. Η Lehman Brothers κατέρευσε. Εάν μια τράπεζα η οποία κινεί πάρα πολύ χρήμα και πάρα πολλοί έχουν επενδύσει σε αυτήν την κατάρρευση, πάει να πει ότι η αξία αρχίζει και μειώνεται. Κάτι το οποίο σημαίνει ότι οι χρηματιστηριακοί δείκτες και το χρηματιστήριο χάνει αξία. Πώς προκλήθηκε όλο αυτό? Είναι μια τεράστια ιστορία, πάνω στην οποία ήταν το dissertation, εργασία που έκανα τέλος πάντων. Okay. Πολύ ενδιαφέρον αυτό, αλλά εντάξει, τώρα έχει πολύ μεγάλο. Έχω δει 2-3 βιντεάκια, αλλά δυστυχώς πολλές φορές οι πληροφορίες που καταναλώνουμε δεν σου μένουν κιόλας. Νομίζω ήταν κάτι με τα house, νομίζω, και μετά. Ξεκίνησε από το κομμάτι του housing, αυξήσανε τα επιτόκια τέλος πάντων οι τράπεζες, έτσι ώστε να μπορέσουν να έσκασε η φούσκα. Δημιουργήθηκε μια πολύ μεγάλη φούσκα. Όλοι αυτοί, κάποιοι κερδοσκόποι σε πολύ μεγάλες εταιρείες, άρχισαν να τα πουλάνε. Μπαίνανε όλοι και αγοράζανε φούσκες, δηλαδή πακέτα τα οποία διάφορες εταιρείες τα βαθμολογούσαν σαν AA και AAA, ότι είναι πάρα πολύ ποιοτικά και καλά και έχουν μια πολύ καλή και δυνατή απόδοση, τα οποία ήταν, ξέρω εγώ, BBB, ήταν WB, ήταν πάρα πολύ σκουπίδια για πέταμα, κάτι το οποίο ο κόσμος δεν ήξερε που επενδύει και γιατί το επενδύει, είχε πιάσει μια έξαρση
όλοι να βάζουν λεφτά. Οι τράπεζες δίνανε δάνεια σε ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούσαν με τίποτα να τα αποπληρώσουν. Μετά φτιάξανε τα λεγόμενα CDOs, Collateral Debt Obligations, όπου τζογάρανε πάνω σε αυτά άνθρωποι και λέγανε αυτός θα πληρώσει το δάνειο, δεν θα το πληρώσει. Ο φοιτητής θα πληρώσει το δάνειο, δεν θα το πληρώσει. Ποντάρω ότι θα το πληρώσει, εγώ ποντάρω ότι θα το πληρώσει. Και δημιουργήθηκε μια τεράστια φούσκα στην αγορά, η οποία έσκασε γιατί δεν είχαν οι τράπεζες και επενδυτικές εταιρείες να αποπληρώσουν όλο αυτό το κομμάτι, γιατί μπήκε μετά το Federal Reserve της Αμερικής και είπε ότι πρέπει να γίνει ουσιαστικά ένα regulation πάνω σε όλο αυτό και έσκασε και μπαίνε μετά η Lehman Brothers στα γραφεία της Fed και έλεγε δεν θα κάνεις regulation τίποτα γιατί εμείς κερδοσκοπούμε και κάποιοι ζητάνε τα λεφτά τους και μια τεράστια φούσκα η οποία άρχισε να γίνεται ένα domino effect, όπου άρχισε να γίνεται μια κατάρρευση γιατί αυτοί που πέραν το δάνειο και πέραν το σπίτι δεν μπορούσαν να αποπληρώσουν το δάνειο. Άρα αυτός που είχε αγοράσει το CDO, το Collateral Debt Obligation, σαν επενδυτής, δεν έπαιρνε τα λεφτά της απόδοσης του πίσω γιατί κέρδιζε και έλεγε ότι αυτός δεν θα πληρώσει το δάνειο. Έγινε μια συρροή πραγμάτων που κατέστρεψε τα πάντα. Το οποίο ναι, δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο μπορεί να γίνει κάθε μέρα. Όχι. Πίσω από αυτό υπήρχε ένας απίστευτος σχεδιασμός, όπου υπήρχε ένα τεράστιο conspiracy theory, το οποίο για εμένα, επειδή έψαξα πάρα πολύ, ήταν τρομερό. Δηλαδή, αξίζει κάποιος να δει όλη αυτή την ιστορία για να καταλάβει πώς λειτουργεί λίγο το τραπεζικό σύστημα κτλ. Μετά τύπωσε 2-3 εκατομμύρια το Federal Reserve επί Bush της Αμερικής για να βοηθήσει τη Lehman Brothers. Εν τέλει, η Lehman Brothers την πετάξανε απ' έξω. Κανένας δεν διώχθηκε ποινικά. Ο CEO της Lehman Brothers αντιθέτως πήρε και αποζημίωση καμιά 20 εκατομμύρια. Ο κόσμος έχασε τα λεφτά του, σπίτια του, με έναν στον δρόμο, πετάγανε από τα παράθυρα. Ένας χαμός. Κάτι το οποίο ξεκίνησε από το UK. Όλο αυτό ξεκίνησε από το UK. Και μετά πήγε στην Αμερική. Και μετά επηρέασε όλο τον κόσμο. Και η μάνα μου έχασε λεφτά σε αυτό. Κραίο. Τέλος πάντων, ναι, μεγάλη ιστορία, είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Ναι, τα τραπεζικά συστήματα στον καπιταλισμό επηρεάζουν έναν άλλο. Το ένα άλλο βασικά. Δηλαδή. Εννοείται, υπάρχει globalization τώρα. Παγκοσμιοποίηση. Και το βλέπουμε τώρα και με τον πόλεμο στη Ρωσία. Ότι... Σπουτάνας γίνεται. Και το νυχτενίζεται. Τι να είναι, μαλάκα. Πολύ ωραία πράγματα. Φαίνεται ότι έχεις φτιάξει πολύ το έχεις μελετήσει πάρα πολύ. Το bubble του 8, το krach. Ναι, ρε. Και όχι μόνο. Και το κομμάτι του COVID έχω μελετήσει πολύ. Δηλαδή πράγματα τα οποία επηρεάσαν και του Ρωσικού πολέμου. Επηρεάσαν πάρα πολύ έντονα τις χρηματαγορές, έτσι ώστε να μπορώ να γίνω καλύτερος και ποιοτικότερος στη δουλειά μου. Άρα, ουσιαστικά, ένα γεγονός, μια κατάσταση, τη μελετάς σε βάθος και σίγουρα. Αυτό ουσιαστικά σου δίνει την ευκαιρία να γίνεις καλύτερος. Ναι. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι κάποιος θα έλεγε γιατί να κάτσω να ασχοληθώ με το krach ή με το COVID, και όμως. Αυτός ο κάποιος δεν είμαι εγώ, δεν έχει τη ζωή μου, δεν έχει τα αποτελέσματά μου. Αυτός ο κάποιος κάθεται και κοιτάει και λέει ποια είναι η θεωρητική ιστορία συνωμοσίας και μπλα μπλα. Εγώ εξετάζω τις ιστορίες και βλέπω πώς μπορώ από αυτές να βγάλω περισσότερα λεφτά και να αποφεληθώ. Δηλαδή, για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή εμείς αγοράζουμε χρυσό από το 1860, όπου έκανε η Ουγγιά, και έχει φτάσει αυτή τη στιγμή 2320, γιατί ξέραμε ότι σε περίοδο πολέμου όλοι στρέφονται προς το χρυσό. Αυτό κάποιος ο οποίος δεν έχει ζήσει στον Ρωσικό πόλεμο ή δεν έχει πάει να δει τι συνέβη σε προηγούμενες καταστάσεις πολέμου, δεν θα το ήξερε ποτέ. Ότι ο χρυσός μπορεί να απαρτίζει safe haven. Άρα μελετάμε, δεν είναι τζόγος. Οποιαδήποτε κίνηση κάνουμε, προσπαθούμε να την κάνουμε με μια αλφα αιτιολογία. Υπάρχει από πίσω ένα strategy. Risk management. Το risk management είναι κάτι άλλο. Το risk management είναι ότι από το κεφάλαιο το οποίο θέλω να διαθέσω, επιλέγω να διαθέσω αυτό κτλ. Υπάρχει από πίσω μια στρατηγική μελέτη. Δεν είναι άρτζι-μπούρτζι και λουλά. Άρα, ουσιαστικά, αν σου κάνει την ερώτηση πριν, αν ακόμα μελετάς ή ακόμα εξελίσσεσαι, η απάντηση είναι ότι δεν σταματάς ποτέ. Εννοείται. Κάθε μέρα μαθαίνω κάτι καινούριο. Πότε ξεκίνησες να ασχολείσαι με το κομμάτι του mentoring και coaching? Το 2021. Όταν ξεκίνησες την Capital. Το 2019 ξεκίνησα την εταιρεία. Και τώρα έχω σταματήσει, δεν διδάσκω πλέον κανέναν. Ποιος είναι ο λόγος που σταμάτησες? Έχω πολύ πιο σημαντικά πράγματα να κάνω. Οπότε θεωρείς ότι ο χρόνος που δίνεις. Ναι, έχω διδάξει εκπαιδευτές οι οποίοι εκπαιδεύουν τους ανθρώπους που θέλουν να μάθουν. Θα εκπαιδεύσω κάποιον για να σε εκπαιδεύσει. Δεν θα δώσω τον χρόνο μου. Και αν το δώσω, θα τον δώσω πολύ ακριβά. Και σε κάποιον πρέπει να σε συμπάθω πολύ για να σου τον δώσω. Διπλασίασες τη ροή παραγωγικότητας με το να δημιουργείς key players. Πιστεύω ότι το να δώσω 2 ώρες την εβδομάδα για να διδάξω κάποιον, μπορώ να τις αφιερώσω έτσι ώστε στο να παράγω περισσότερα. Ενδιαφέρον. Ποια είναι τα προσεχώς νέα σχέδια τα οποία έχεις στο χάρτη? Γενικά, πες με λίγα πράγματα που θα ήθελες να πετύχεις. Μια πολύ μεγάλη πρόκληση για εμένα είναι να
ξεκινήσω οτιδήποτε έχτισα μέχρι στιγμής σε μια ξένη χώρα και να το ξανακάνω από την αρχή με μια ξένη γλώσσα από το 0. Και είναι κάτι το οποίο θα ξεκινήσω σε 1 μήνα από σήμερα. Σε μια νέα εταιρεία η οποία εδρεύει στο Ντουμπάι αυτή τη στιγμή, η οποία ήδη έχει ξεκινήσει τη δραστηριότητά της. Θα ξεκινήσω με το να χτίσω οτιδήποτε έχω χτίσει στην Ελλάδα από το 0. Χωρίς να έχει κανένα link με το ελληνικό, έτσι. Καμία. Η ελληνική εταιρεία που αυτή τη στιγμή απασχολεί μόνο Έλληνες και Κύπριους πελάτες θα διοικείται από άλλον άνθρωπο. Θα είμαι ο μόνος μέτοχος, αλλά θα διοικείται από άλλη αρχή, από όλους τους ανθρώπους. Δεν θα ξανασχοληθώ με το κομμάτι της Ελλάδας σε 1 μήνα από σήμερα. Μπορεί να παράγω περιεχόμενο, αλλά σαν κεφαλή δεν θα ασχοληθώ ξανά. Δεν θα δω τίποτα δηλαδή, που να έχει να κάνει με την ελληνική εταιρεία. Και είναι μια πολύ ωραία πρόκληση, την οποία τη σκέφτομαι καιρό και νομίζω ότι είναι καιρός να την κάνω. Και εγώ νομίζω ότι είναι ένα καλό timing για να γίνει. From zero again. Why not? Θα έχει πλάκα, πιστεύω. Σίγουρα. Κατά μία έννοια. Είπες πριν λίγο ότι η ζωή και γενικά η καθημερινότητά σου έχει πάρα πολύ έντονα level stress, ας το πούμε έτσι. Έχεις πάρα πολύ έντονο stress λόγω του επιχειρήν. Πώς το διαχειρίζεις αυτό? Δημιουργείς αντοχή στο στρες. Δηλαδή, με το που ξεκινάς, όταν εγώ ξεκίνησα σε μια καφετέρια και άρχισα να δείχνω σε κάποιους ανθρώπους τι είναι το trading και πώς μπορούν να διδαχθούν από αυτό. Σου λέω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Δεν είναι το ίδιο τα στάδια τα οποία πέρασα με τώρα που είμαι στο υψηλότερο κτίριο της Ελλάδος και στεγάζομαι στον πύργο Αθηνών με 21 άτομα προσωπικό, με άλλες 2 εταιρείες στο εξωτερικό, Ντουμπάι, Βουλγαρία κτλ. Οι οποίες δραστηριοποιούνται πλέον worldwide με 15.000 πελάτες και πόσα άλλα πράγματα τα οποία χρειάζεται να γίνουν και να γίνονται κάθε μέρα. Δεν ξεκίνησε από τότε. Το πρώτο level stress τότε είναι να βρω ένα γραφείο να στεγαστώ, το οποίο να είναι ένα δωμάτιο και να πληρώσω τον νίκη. Σιγά σιγά λοιπόν αρχίζεις και χτίζεις αντοχή στο στρες και όσο μεγαλύτερη αντοχή χτίζεις στο στρες, τόσο μεγαλώνει και η επιτυχία η οποία θα έχεις στη ζωή. Πράγματα τα οποία κάνω μες στην ημέρα μου και με βοηθούν είναι να απομονώνω τις σκέψεις σου όταν δηλαδή είμαι στο σπίτι, ας πούμε, π.χ. μπορεί να είμαι με την κοπέλα μου και να βλέπω μια ταινία, δεν θα σκεφτώ πολύ τη δουλειά. Όταν είμαι στο γυμναστήριο, θα σκεφτώ πολύ τη δουλειά. Δεν το καταφέρνω πάντα, αλλά όσο περισσότερο μπορώ, απομονώνω τη σκέψη μου μόνο με τα ουσιαστικά πράγματα τα οποία χρειάζεται να γίνουν, δηλαδή 1-2 πράγματα και πρέπει να περάσουν από το χέρι μου για να υλοποιηθούν όσο πιο σύντομα γίνεται. Δηλαδή, δεν θα ασχοληθώ με το κομμάτι των πωλήσεων, δεν θα ασχοληθώ με το κομμάτι του marketing, δεν θα ασχοληθώ με το κομμάτι του βίντεο, δεν θα ασχοληθώ με το front desk, δεν θα ασχοληθώ με την εκπαίδευση, θα ασχοληθώ με πράγματα τα οποία αυτά τα πράγματα έχουν επικεφαλής. Καταλαβες? Θα ζήσεις στιγμή με λίγα λόγια. Θα κλείνεις τα άλλα και θα σε. Προσπαθώ όσο περισσότερο μπορώ να έχω ισορροπία στη ζωή μου. Δηλαδή, όταν είμαι με τους φίλους μου, είμαι με τους φίλους μου και περνάω καλά. Όταν είμαι πρέπει να κάνω κάποια πράγματα, να δουλέψω, θα δουλέψω. Όταν είμαι στο γυμναστήριο, θα προσπαθώ να είμαι στο γυμναστήριο. Προσπαθώ να έχω μια ισορροπία και πιστεύω ότι την έχω και να είμαι όσο πιο συγκεντρωμένος γίνεται. Είναι δύσκολο να γίνει αυτό πολύ, αλλά το προσπαθώ. Π.χ. ας πούμε σχεδόν ποτέ δεν ακούω μουσική στο αυτοκίνητο. Σκέφτομαι συνέχεια να οδηγάω. Κάνεις manifesting, κάνεις. Συνέχεια, bro. All the time. Τι συζητάς? Λίγο άσχετη ερώτηση, αλλά why not. Με τη Lamborghini, ρε φίλε. Ναι. Πώς κυκλοφορείς στην Αθήνα? Δεν έχεις πρόβλημα από άτομα του, ξέρεις, ανθρώπους που έρχονται, ξέρω εγώ, σταματάνε, περνάνε πεζούς, δεν ξέρω εγώ τι. Όχι. Δεν μου έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Δηλαδή, όλοι το θαυμάζουν το αυτοκίνητο, τους αρέσει, τραβάνε φωτογραφίες, βάζω και άτομα και παιδάκια μέσα να κάτσουν, εννοείται. Δεν μου έχει τύχει κάτι κακοπροαίρετο. Φυσικά, εντάξει, πάντοτε κυκλοφορώ σε μέρη τα οποία π.χ. δεν θα πάω σε ένα γκέτο απ' έξω να κάνω ξερόγκαζα. Το αμάξι πάντα υπάρχει σε παρκαδόρο, πάντα είναι σε πάρκινγκ, πάντα είναι ασφαλισμένο. Δεν έχω. Εντάξει, δεν το βγάζω όλη τη μέρα, κάθε μέρα. Γιατί εντάξει, είναι κουραστικό. Βγάζω το R8 κάθε μέρα. Θεωρείς ότι όταν κυκλοφορείς ένα supercard, ναι, ή ένα πολύ ακριβό αμάξι, τέλος πάντων, σε προκειμένη περίπτωση, έχεις μεγαλύτερη ευθύνη στο κομμάτι της οδήγησης, στο κομμάτι τι κάνεις? Είναι ένα αμάξι το οποίο είναι supercar, έχει 700 άλογα. Okay. Και τα δύο μου αμάξια είναι supercar αυτή τη στιγμή. Είναι πάρα πολύ υψηλού κυβισμού και πάρα πολλά άλογα. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνα αυτοκίνητα. Δεν μπορείς να πίνεις. Δεν πίνω ποτέ και οδηγάω. Και αν πιω, θα πιω ένα αμάξι 2 ποτά. Max. Πάντοτε θέλει προσοχή. Δεν μπορείς να το ανοίγεις το αμάξι σε δρόμο ο οποίος είναι ολισθηρός. Πρέπει να προσέχεις πάντα. Οι ταχύτητες που αναπτύσσονται είναι τεράστιες. Άμα το ανοίξω, να το ανοίξω μια Αττική οδό. Okay. Που υπάρχει μια τεράστια ευθεία.
Σίγουρα. Και είναι πολύ καλό που σε μεγαλύτερη ηλικία πήρα αυτό το αυτοκίνητο. Πρώτα πήρα, ας πούμε, το R8 και μετά πήρα και το Lambo που είναι πιο υψηλού κυβισμού. Αλλά όσο μεγαλύτερος παίρνεις αυτά τα αυτοκίνητα, έχεις και μεγαλύτερη αίσθηση ευθύνης γιατί έχεις και μεγαλύτερο φόβο. Ναι, είσαι και πιο εμπειρος-οδηγός. Ναι, εντάξει. Γενικά, άμα οδηγήσεις τέτοια αυτοκίνητα, είναι δύσκολο μετά να οδηγήσεις πιο συμβατικά αυτοκίνητα. Δηλαδή, άμα κάνεις τη σύγκριση. Είσαι ένας άνθρωπος που θεωρώ από το λόγο που σε ξέρω ότι είσαι πάρα πολύ ταπεινός. Ναι, εντάξει. Αυτό σε συνδυασμό με την επιτυχία που έχεις έως τώρα, πώς το κρατάς, ας πούμε. Θέλω να σου πω, ας πούμε, σαν παράδειγμα, εμένα, σε funny story. Για ένα περίεργο λόγο, τώρα τελευταία με πιάνει συνέχεια να μιλάω για τον εαυτό μου και είμαι σε φάση, dude, έχεις πετύχει 5 πράγματα, τώρα μιλάς με έναν που έχει 15 φορές τα πράγματά σου, ξέρω εγώ. Θέλω να σου πω πώς το διαχειρίζεσαι. Χθες πήγα και πήρα τον κολλητό μου από το σπίτι και πήγαμε κάποιοι φίλοι για ποτό. Είχαμε βγει. Μπαίνει ο κολλητός μου λοιπόν στα μάξι. Αδερφέ μου λέει καλορίζικο, wow, δεν το πιστεύω. Μπαίνω σε ένα πολύ καλό αυτοκίνητο. Μου λέει κάτσε να το χαρείς. Γιατί μου λέει σε ξέρω, σίγουρα θα πας να παραγγείλεις και όντως έχω βάλει τώρα να πάρω ένα άλλο ακόμα. Anyway. Μου λέει κάτσε να το χαρείς, με σε πιάνει αυτό κτλ. Συνειδητοποίησε λίγο κάποια πράγματα. Δυσκολεύομαι να συνειδητοποιήσω, είναι αλήθεια. Δηλαδή, πετυχαίνω πράγματα τα οποία θέλω να πετύχω και πολλές φορές δεν συνειδητοποιώ την αξία μου ή κάποια πράγματα τα οποία έχω πετύχει. Επομένως, κρατάω λίγο πιο χαμηλούς τους τόνους όσον αφορά τον εαυτό μου. Εννοείται ότι κάποια βίντεο μπορεί να είναι από θέμα marketing λίγο πιο εριστικά. Okay, και ο κόσμος, καλός ή κακός, δεν το καταλαβαίνει αυτό. Και είναι ok, αλλά στην day-to-day ζωή μου, δηλαδή θα δεις ότι πάω σε μια ταβέρνα που έχει ένας κολλητός μου φίλος και τρώμε, ας πούμε, στα βλήσια μπριζόλα με τα χέρια και έχουμε τα supercars, 3 supercars, ένα Lamborghini, ένα R8 και ένα BMW 5, ας πούμε, απ' έξω παρκαρισμένα και τρώμε σε μια ταβέρνα η οποία τρώμε με τα χέρια, τις πατάτες κτλ. Κάθε εβδομάδα μας αρέσει πολύ. Δεν μας νοιάζει. Με ενδιαφέρει το που είμαι, με ποιους είμαι, παρά το τι είμαι και το τι λέω. Και όταν φτάνεις και σε ένα σημείο που πολλοί άνθρωποι θέλουν να βγάλουν φωτογραφία μαζί σου, να μιλήσουν μαζί σου κτλ., θέλεις να τους βοηθήσεις ακόμα περισσότερο με το να γίνεις καλύτερος και κρατάς πιο χαμηλά το καλάμι. Οπότε, it's okay. Μου έχει τύχει να κάτσω σε τραπέζια με πολυεκατομμυριούχους, οι οποίοι ήταν πολύ λίθοι, κομπλεξικοί. Προσπαθούσαν συνέχεια να σε μειώσουν για να δείξουν ότι είναι ανώτεροι. Καταλάβαινες δηλαδή βρώμα για το ψάρι από το κεφάλι. Και έχω κάτσει με ανθρώπους οι οποίοι είναι στα ξεκινήματά τους, δεν είναι κάτι ακόμα, είναι απλοί άνθρωποι, οι οποίοι γουστάρω πάρα πολύ να βγαίνω μαζί τους. Είναι εξαιρετικοί. Δηλαδή γνώρισα ένα παιδί, ο οποίος με σέρβιρε τις προάλλες σε ένα μαγαζί που ήμασταν και είχε τόσο χιούμορ, ήταν τόσο φανταστικός και εξυπηρετικός σερβιτόρος, όπου του λέω μπρο, θέλω να κάνουμε παρέα και μου λέει δεν το πιστεύω, μου λέει ότι μου το είπες αυτό και πάρω το κινητό μου και να βγούμε και δεν τον κάλεσα, ξέρω εγώ, αλλά θέλω να τον καλέσω να βγούμε, ξέρω. Να πάμε για καφέ. Είναι πολύ ωραίος τύπος. Ενδιαφέρον. Έχεις σκεφτεί ποτέ να ασχοληθείς με την πολιτική? Όχι. Γιατί όχι? Τι είναι αυτό που σε κρατάει μακριά από αυτό το χώρο? Δεν με ενδιαφέρει ο τομέας του να ασχοληθώ και να πολιτικοποιηθώ και να έχω κάποιες συγκεκριμένες απόψεις με βάση ένα κόμμα, ένα κίνημα κτλ. Έχω το δικό μου κόμμα, το οποίο είναι το δικό μου brand ουσιαστικά, μέσα από το οποίο εδρεύω και πιστεύω και υποστηρίζω τη σκληρή δουλειά, την αφοσίωση, την πίστη στους άλλους ανθρώπους, το να μπορείς και να θες να πετύχεις πάντα περισσότερα χωρίς να πατήσεις επιτομάτων. Και κανένας από πάνω μου δεν θα γυρίσει να μου πει μην το κάνεις αυτό και μην το πρεσβεύεις αυτό και άλλαξε λίγο για να πάρουμε ψήφους κτλ. Γιατί πολύ απλά δεν με ενδιαφέρει αν κάποιος με συμπαθεί ή όχι. Αλλά δεν με έχουν πλησιάσει κιόλας να ασχοληθώ και να μπω σε κόμμα κτλ. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Και ούτε ποτέ θα υποστήριζα κάποιο κόμμα το οποίο δεν πρεσβεύει τα πιστεύω μου σε καμία περίπτωση. Με κάλυψες. Εάν ξεσπάσει ή μου γίνεται ένας πόλεμος και είσαι στο Ντουμπάι, ναι. Τι πιστεύεις θα κάνεις? Θα έρθεις να πολεμήσεις? Να πολεμήσω. Θα κάτσεις στο Ντουμπάι, τι θα κάνεις? Κοίταξε, εγώ έχω 3 ταυτότητες. Έχω Ντουμπαϊανή ταυτότητα, έχω βουλγάρικη και έχω και ελληνική. Είναι μια ερώτηση η οποία δεν είχα σκεφτεί ποτέ. Εξαρτάται. Εάν απειλούταν το δικό μου το σπίτι, η δικιά μου η χώρα, και ερχόντουσαν, ας πούμε, μουτζαχεντίν για να βιάσουν την οικογένειά μου, τους φίλους μου, τη γυναίκα μου κτλ., θα ήμουν στην πρώτη γραμμή. Και πιστεύω ότι είμαι και πάρα πολύ μάχημος.
Εάν πιστεύω ότι αυτός ο πόλεμος όμως γινόταν, που κατά πάσα πιθανότητα κάτι τέτοιο συμβαίνει, για τα συμφέροντα και για τα πιστεύω κάποιου άλλου και θα φεύγαν ελληνικές ζωές και οι Έλληνες στρατιώτες θα πολεμούσαν για κάποιον άλλον ο οποίος είχε δικό του όφελος, εξαφανιζόμουν και θα έριχνα μαύρο. Οπότε εξαρτάται. Εξαρτάται ο λόγος. Δεν σε πειράζει να σου μπει η ταμπέλα, ας πούμε, λιποτάχτης, αν η ηθική σου λέει όχι? Τι σημαίνει λιποτάχτης? Λιποτάχτης σημαίνει ότι φεύγω ενώ κάποιος με επιτάσσει να κάνω κάτι. Να πολεμήσω για την οικογένειά μου, το σπίτι μου και την πατρίδα μου, ναι. Αλλά να υπάρχει ένας συγκεκριμένος λόγος. Και είμαι ο πρώτος που θα το έκανα. Και θα υπερασπιζόμουν, είτε ήταν πολεμούσα εμφύλιο με έναν Έλληνα ο οποίος ερχόταν να μπει και να επηρεάσει αυτά, να πάρει αυτά τα οποία κατέχω. Γιατί αυτό γίνεται, έτσι. Ή με κάποιον ξένο. Πρώτος θα έμπαινα στη γραμμή και θα έδινα και την ψυχή μου γι' αυτό. Αλλά το να ξεκινήσει ένας πόλεμος ο οποίος είναι παγκόσμιος και ξεκινάει η Ελλάδα μια επιτακτική πολιτική, σου λέω εγώ τώρα, για να καταλάβει τα Βαλκάνια, όχι ρε φίλε, δεν θα πολεμούσα. Για κάτι το οποίο δεν πιστεύω ότι είναι σωστό. Με κάλυψες. Με ενδιαφέρει η ταμπέλα. Χαίστηκα για την ταμπέλα. Ας πει ο καθένας ό,τι θέλει. Δεν σε νοιάζει κριτική? Ο υπουργός δηλαδή θα πολεμούσει? Όχι, δεν με ενδιαφέρει καθόλου κριτική. Okay. Καθόλου μα καθόλου όμως. Σχολεία. Hate, σχολεία. Πολλά. Ναι, εννοώ βλέπεις, αντιδράς ή δεν σε ενδιαφέρει καθόλου? Κάποια τα οποία μπορεί να είναι πάρα πολύ υβριστικά, απαντάω κιόλας. Και απαντάω υβριστικά. Κάποια τα οποία μπορεί να είναι μια έντονη αντιπαράθεση, απαντάω επίσης με πολύ όμορφο και ευγενικό τρόπο. Κάποια τα οποία είναι ηλίθια, δεν απαντάω καθόλου. Okay. Δηλαδή, τι κάλτσα είναι αυτή, που πας με αυτό το παπούτσι. Άσε μας ρε μπάρμπα και εσύ, ξέρω. Άσε μας ρε απατεώνα. Τι άλλο ξέρω εγώ. Κάποιος, ας πούμε, σήμερα που ανέβασα ένα βίντεο με τη μητέρα μου και σχολίασε τη μητέρα μου, του στείλα και προσωπικό μήνυμα. Ναι, πολλοί μου λένε με τι ασχολείσαι και εγώ ασχολούμαι. Και δεν είναι καλό να με έχεις και απέναντί σου, ας πούμε. Σύμφωνο. Δεν θεωρείς όμως ότι δεν είναι και καλό να δίνεις το χρόνο σου και την προσοχή σου σε τέτοια άτομα? Απλά θέλουν να αποσπάσουν λίγο την προσοχή, να στις σπάσουν για λίγο. Ναι, αλλά δεν μπορώ να κρατηθώ έντονα σε κάποιες υβριστικές φράσεις. Δηλαδή, βλέπεις τη μητέρα κάποιου, ανεβάζει κάποιος ένα βίντεο. Δεν συμφωνείς με αυτό το βίντεο και γράφεις τη μαλακία σου. Βλέπεις τη μητέρα κάποιου μέσα σε αυτό το βίντεο και σχολιάζεις και μιλάς υβριστικά για τη μητέρα κάποιου σε αυτό το βίντεο. Θα σε γαμίσω. Και δεν θα λογαριάσω και τίποτα. Δηλαδή, πρέπει να είσαι ένα απόβρασμα της κοινωνίας, όπου το ίδιο πράγμα το κάνεις στη γυναίκα σου, ίσως στα παιδιά σου, ίσως στον περαστικό, ίσως στον εργαζόμενό σου. Είσαι ένα σκουπίδι δηλαδή. Ένας άνθρωπος ο οποίος επικοινωνεί έτσι ανάγνωστο για τη μητέρα ενός αγνώστου χωρίς να την ξέρει καν, θα επικοινωνεί έτσι και στην υπόλοιπη κοινωνία. Δεν πρέπει να δίνουμε άφεση σε όλα. Γι' αυτό πάμε κατά διάολο. Γιατί λέμε εντάξει και εντάξει και εντάξει και εντάξει και σιγά και σιγά και σιγά. Ναι, οκ, κοιτάω τη δικιά μου την καμπούρα, αλλά κάποιες φορές όταν κάποιος μπαίνει και επηρεάζει τη δικιά μου πραγματικότητα, αμήνομαι. Και έτσι πρέπει να είναι. Σ' αρέσει η σκληρή γλώσσα, έτσι? Ναι, μου αρέσει, γιατί πιστεύω ότι έτσι και μόνο έτσι κάποιος μπορεί να πάρει την ουσία και να καταλάβει την αλήθεια, και έτσι πιστεύω ότι μόνο έτσι μπορεί κάποιος να βάλει τα όρια του. Και μου αρέσει πάντοτε να θέτω τα όρια μου σε ένα τραπέζι. Είμαστε ίσοι σε αυτό το τραπέζι. Δεν είμαι καλύτερος από σένα, ούτε χειρότερος από σένα. Επικοινωνούμε. Με το να μπεις στα σχόλιά μου και να βρεις τη μητέρα μου σε ένα σχόλιο, δεν σε κάνει καλύτερο από εμένα. Θα σε καμίσω. Για εμένα μπορείς να πεις ό,τι θέλεις. Αν θα ασχοληθώ ή όχι, είναι δικιά μου ευθύνη. Σήμερα είχαμε ένα περιστατικό. Ξεκινάει ένας άνθρωπος, κάνει ένα ραντεβού με τον υπεύθυνο πωλήσεων. Το έκανε το ραντεβού. Του εξηγεί τα κομμάτια της ακαδημίας, εκπαίδευση κτλ. Και λέει στο τέλος: «Οκ, θα ξεκινήσω. Άμα είναι αύριο, να σου κάνω και μια άλλη ερώτηση», λέει, λίγο πιο προσωπική. Του λέει ο πελάτης: «Στην τάδε, μια εργαζόμενη μου και συνεργάτηδά μου, ποιος μπαίνει?» Και πολύ σωστά ο μάνατζερ των πωλήσεων του απαντάει και του λέει: «Αν δεν πάρεις πίσω αυτό το οποίο είπες και δεν ζητήσεις συγγνώμη, όχι μόνο δεν θα συνεργαστούμε, αλλά θα φας μπαν από όλες μας τις υπηρεσίες για πάντα». Συγγνώμη, μα και αυτά λοιπά. Μπαίνουν όρια και καταστάσεις. Αν γουστάρω, σε εξυπηρετώ. Αν θέλω, σε βάζω στις υπηρεσίες μου. Αν θέλω, σε προσθέτω στην οικογένειά μου. Δεν με ενδιαφέρεις.
Θα μιλάς με σεβασμό. Δεν υπάρχει πλέον σεβασμός εκεί έξω. Ο καθένας βγαίνει και λέει ό,τι θέλει. Κάνει ό,τι θέλει. Και οκ, αλλά πρέπει να σέβεσαι. Τέτοια μου φουντώνεις και θα τα χώσω και θα πάει viral. Καλό όλο οι επιτυχίες που έχει στήσει, όλα τα ωραία που βλέπουμε στα social ή και όχι. Δεν χρειάζεται να μοιραζόμαστε τα πάντα. Αλλά θέλω να μοιραστείς μαζί μας, αν θέλεις, κάποια λάθη τα οποία έμαθες από αυτά και σου έχουν χαραχτεί στο μυαλό. Δεν ξέρω αν μπορώ να πω κάτι σαν λάθος, γιατί μια αποτυχία ίσως μπορώ να το πω. Αλλά σαν λάθος δεν νομίζω ότι ήταν λάθος, γιατί πήρα εκείνη την απόφαση και έπραξα με βάση αυτή την απόφαση, γιατί πίστευα ότι θα οδηγήσει κάπου σωστά. Εν τέλει απέτυχε, οπότε έμαθα από αυτό. Δεν το θεωρώ λάθος. Έχω κάνει πάρα πολλές λάθος χρηματιστηριακές κινήσεις με βάση τα συναισθήματά μου, όπου έχω χάσει κοντά μισό εκατομμύριο από αυτές. Αλλά θα μου πεις τώρα, έχω κερδίσει και επί 5, επί 10, επί 30 φορές. Σίγουρα έχω βγάλει πάρα πολλά χρήματα και πάρα πολλά κέρδη, αλλά επειδή τώρα μιλήσαμε γι' αυτό, σου λέω ότι αυτό ήταν από τα πράγματα τα οποία με έχουν πονέσει και ήταν από τις μεγαλύτερες αποτυχίες μου ever. Ή έχω δοκιμάσει υπηρεσίες και προϊόντα τα οποία απέτυχαν, τα πήραμε, τα αναπροσαρμόσαμε και βγάλαμε επιτυχημένα προϊόντα. Βλέπουμε την τεχνολογία να αναπτύσσεται με τρομακτικά γρήγορους ρυθμούς πλέον τα τελευταία χρόνια με τα social media. Αυτό σαν πάνω, σαν επιχειρηματία, σαν Έλληνα, σαν οτιδήποτε θες να ορίσεις τον εαυτό σου, σε τρομάζει, δεν σε τρομάζει, γενικά πώς το παρατηρείς? Καθόλου δεν με τρομάζει. Αντιθέτως. Το υποστηρίζω πάρα πολύ έντονα και πέρα από πάρα πολλά κομμάτια τα οποία διαφέρω με τους ανταγωνιστές μου και είμαι πάρα πολύ καλύτερος, είναι ότι χρησιμοποιώ πολλά κομμάτια τεχνολογίας ή τεχνητής νοημοσύνης, τα οποία προσπαθώ σε εισαγωγικό στάδιο και τα εισάγω όλη την ώρα μέσα στις υπηρεσίες μου και μέσα στα προϊόντα μου. Υπήρχε στιγμή στην οποία τα τελευταία χρόνια, τα κοντινά βασικά τα πρόσφατα, τα οποία να έχεις αμφισβητήσει ή να νιώθεις ότι έχεις φτάσει στον πάτο και να χρειάστηκες να κάνεις ένα rebound που λέμε? Ναι. Έχει τύχει. Και έχει τύχει όχι μόνο να νιώθω ότι απέτυχα πάρα πολύ έντονα, ότι κατέστρεψα ό,τι μπορεί να είχα χτίσει, αλλά έχει τύχει να ένιωθα και έντονα καταθλιπτικά, κάτι το οποίο με ενημέρωσαν αργότερα ότι έπασχα από κατάθλιψη, την οποία την αντιμετώπισα μέσα σε 10 ημέρες. Δεν ξέρω αν πιστεύω ή όχι στην κατάθλιψη. Ξέρω ότι ένιωθα πάρα πολύ έντονα καταθλιπτικά, ότι δεν είχα όρεξη να ξηκωθώ από το κρεβάτι, κοιμόμουν πάρα πολλές ώρες, ένιωθα ματέωση, δεν υπήρχε νόημα στη ζωή μου κτλ. Και κατάφερα να το καταπολεμήσω και να το υπερνικήσω αυτό μόνος μου. Κάτι το οποίο με έκανε και με έφερε σε άλλη μια πάρα πολύ πιο δυνατή θέση, να ηγηθώ και να πατήσω τα πόδια μου από τον πάτο και να ξαναγίνω πάλι, να φτάσω στην κορυφή. Η ζωή ξέρω ότι είναι ένα roller coaster συναισθημάτων, δηλαδή ups and down. Αυτό ισχύει και για τη δικιά σου ζωή. Δηλαδή, εμείς στα social μπορεί να βλέπουμε ότι είσαι συνέχεια hype, συνέχεια ότι περνάς καλά, αλλά off κάμερα. Το κομμάτι της προβολής της ζωής μου στα social απαρτίζεται από ένα 5 με 10% max. Δηλαδή, κανείς δεν με ξέρει σαν πάνω. Ίσως αυτό είναι και κακό, γιατί δεν προβάλλει το πραγματικό μου εαυτός μέσα στα social media και προβάλλονται κάποια βίντεο είτε αξίας είτε κάποια highlights. Σίγουρα υπάρχουν και πάρα πολύ δύσκολες μέρες όπου δεν μπορούμε να κοιμηθούμε γιατί έχουμε διάφορες έννοιες ή διάφορα πράγματα τα οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε στη δουλειά ή με πολύ έντονο στρες. Δεν θα ήθελα να κινηματογραφείται όλο το κομμάτι της ζωής μου. Θέλω να βγαίνουν προς τα έξω μόνο συγκεκριμένα αποσπάσματα. Οπότε, ναι, υπάρχουν άσχημες στιγμές οι οποίες μπορεί να έχω τα down μου και να κλείνω με μόνο στους δικούς μου ανθρώπους ή να μην θέλω τώρα για 10 μέρες, ας πούμε, που ήταν και μια λίγο πιο ιδιαίτερη περίοδος, έτρεχα, είχα στρες κτλ. Δεν έκανα καθόλου περιεχόμενο. Γιατί δεν έχω ανάγκη να κάνω περιεχόμενο απλά για να πουλήσω, κατάλαβες. Όταν δεν νιώθω ότι δεν θέλω να κάνω περιεχόμενο, δεν κάνω περιεχόμενο. Και υπάρχουν και άλλες φάσεις όπου λέω: OK, let's go, ας μιλήσουμε στον κόσμο, όπου ξανακάνω πάλι περιεχόμενο. Ναι. Αλλά πιστεύω ότι μέσα από τις έντονες μάχες, από τις άσχημες στιγμές που μπορεί να συμβούν, από την θλίψη, την ματέωση κάποιες φορές, το έντονο στρες, γίνεσαι πιο δυνατός και έχουν και πολύ πιο valid point, δηλαδή πιο μεγάλη βαρύτητα οι όμορφες στιγμές. Οπότε είμαι ευγνώμων για όλες τις δυσκολίες που μου φέρνει ο Θεός. Είμαι μαχητής και δεν θα σταματήσω ποτέ να είμαι. Είναι στο DNA μου, είναι στην προσωπικότητά μου και οτιδήποτε βγει μπροστά μου μπορώ να το αντιμετωπίσω. Είμαι ικανός να αντιμετωπίσω τα πάντα. Δεν υπάρχει κάτι που μπορεί να με ρίξει κάτω. Νομίζω είναι τρομερό μήνυμα για κλείσιμο.
Ήμουνα μαζί με τον Πάνο Μούρου, ήμουν ο Χάμπος και μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε υπέροχα.